Νομού Ηρακλείου για την πολύ ζεστή φιλοξενία και για το πολύ μεγάλο κοινό που δεν περιμέναμε ότι θα βρίσκαμε αυτή τη στιγμή, που ανταποκρίθηκε στην πρόσκληση της Ένωσης για αυτή την, για μένα, πολύ σημαντική ημερίδα που νομίζω στην εποχή που ζούμε προσπαθεί να δώσει πληροφορίες, ερεθίσματα για να διανθίσετε είτε σαν καθηγητές της αγωγής, είτε σαν προπονητές. Πρώτα απ' όλα τις σκέψεις σας σε προβληματισμούς που πιθανά είναι κοινούς και προσπαθούμε να τους μεταφέρουμε και κατά δεύτερον πιθανά και σε λύσεις που προτείνονται από την επιστημονική κοινότητα που εμείς προσπαθούμε να σας τα μεταφέρουμε με αυτή τη διαδικασία διάχυσης μέσα από τις διαλέξεις της σημερινής ημέρας και το πρακτικό κομμάτι της αυριανής ημέρας. Του προσώπου μου, οι ερωτήσεις και οι απορίες που θέσατε σε σχέση με το γενικότερο ψηφιακό μετασχηματισμό και γενικότερα την εισαγωγή των νέων τεχνολογιών πολύ πιο έντονα και κοντά στην πρακτική του αθλητισμού. Εγώ θα σας μεταφέρω την εμπειρία μου σε πρώτο επίπεδο και την στάση αυτή τη στιγμή του τι συμβαίνει στην παγκόσμια ερευνητική κοινότητα σε σχέση με την πρακτική εισαγωγής νέων μεθόδων εξάσκησης, πολυαισθητηριακών ερεθισμάτων κατά τη διαδικασία της εξάσκησης. Ήδη από την προηγούμενη διάλεξη της κυρίας Χατζητάκη, το τελικό ερώτημα που πιθανά φάνηκε ήταν κατά πόσον μια μεγάλη διοχέτευση πληροφοριών από διαφορετικά αισθητήρια όργανα μπορεί να μας δώσει μια ποικιλομορφία που μπορεί να βοηθήσει στην τελική μάθηση ή αλλιώς στην αλλαγή συμπεριφοράς που εμείς σαν προπονητές θέλουμε να πετύχουμε κατά τη διαδικασία της εξάσκησης, στη διαδικασία δηλαδή της προπόνησης, με σκοπό την αύξηση της επίδοσης, άρα τη γενικότερη απόδοση του αθλητή. Άρα στη σημερινή ενότητα αυτό που μας ενδιαφέρει, θα προσπαθήσω να σας μεταφέρω, είναι καταρχήν να ξεκαθαρίσουμε λίγο τι συμβαίνει με τους όρους προσομοίωση, μοντελοποίηση, τα συστήματα εικονικής πραγματικότητας, τι ακριβώς ερμηνεύουν, τι συμβαίνει με τα Excel games που έχουν αναφερθεί, τι συμβαίνει με τα βίντεο παιχνίδια που ήδη αυτή τη στιγμή και επίσημα μέσα από την Διεθνή Ολυμπιακή Κοινότητα έχουν ήδη πάρει θέση στο επίσημο πρόγραμμα των αθλητικών διοργανώσεων μέσα από τα e-sports, μια μεγάλη μερίδα νέων αντικειμένων που είναι μιας μεικτής, θα έλεγα, πραγματικότητας σε επίπεδο ανταγωνισμού στην αθλητική κοινότητα. Από εκεί και πέρα θα προσπαθήσουμε να εξηγήσουμε ποια είναι τα συστατικά ενός συστήματος εικονικής πραγματικότητας και ποιες είναι οι ιδιότητες τους, ποια είναι τα πλεονεκτήματα και ποια είναι τα μειονεκτήματα και από εκεί και πέρα αν αυτά τα συστήματα εικονικής πραγματικότητας μπορούν να έχουν έναν ρόλο εκπαιδευτικό. Και θα αναφερθούμε σε μια πλειάδα εφαρμογών που έχουν να κάνουν με τον αθλητισμό, που έχουν να κάνουν και με τον αθλητή, έχουν να κάνουν και με τον φίλαθλο που παρακολουθεί τις αντίστοιχες δράσεις, δίνοντας πολυαισθητηριακή εμπειρία στη διάρκεια εξέλιξης, όπως επίσης και τι συμβαίνει με τα e-sports που είναι κάτι τελείως καινούριο, τουλάχιστον για εμάς στις ευρωπαϊκές χώρες. Ξεκινώντας λοιπόν, ήδη έχει αναφερθεί ο όρος προσομοίωση. Ουσιαστικά προσομοίωση είναι μια αναπαράσταση ενός πραγματικού ή αφηρημένου συστήματος με ένα συγκεκριμένο μοντέλο, αποτυπώνοντας τα βασικά χαρακτηριστικά της συμπεριφοράς του. Έτσι λοιπόν, ένας προσομοιωτής είναι μια μηχανή που αναπαραστά πραγματικές συνθήκες ή θέλει να παραστήσει πραγματικές συνθήκες μια συγκεκριμένη δράση, μια συγκεκριμένη συμπεριφορά, μια συγκεκριμένη δραστηριότητα, προσπαθώντας να την παρουσιάσει όσο γίνεται πιο ρεαλιστική. Έτσι λοιπόν, η τεχνική της προσομοίωσης φυσικά και χρησιμοποιείται ήδη ευρέως σε διάφορα πεδία που ουσιαστικά έχουν να κάνουν με τεχνολογικές εφαρμογές και έχουν σαν κύριο σκοπό την βελτίωση της επίδοσης. Άρα, η έννοια του μοντέλου που χρειάζεται ένα
σύστημα προσομοίωσης είναι βασικό. Άρα η έννοια της μοντελοποίησης είναι πολύ σημαντική σαν έννοια και ουσιαστικά τι ορίζει? Ορίζει μια θεωρητική διαδικασία που εστιάζει σε τι? Στη δημιουργία ενός μοντέλου αναπαράστασης που μπορεί να χρησιμοποιηθεί ως βάση για μια προσομοίωση. Άρα, αν εγώ σχεδιάζω την προσομοίωση μιας κίνησης, ουσιαστικά πρέπει να μοντελοποιήσω και να δω ποιες είναι οι παράμετροι που είναι σημαντικοί για τη δημιουργία της κίνησης, να το παραμετροποιήσω, να δώσω δηλαδή να τροφοδοτήσω με δεδομένα το σύστημα και έτσι να το καθοδηγήσω στο τι λειτουργία θα κάνει. Φυσικά η μοντελοποίηση μας βοηθάει στο να κατανοήσουμε μια προβλέψιμη ουσιαστικά συμπεριφορά. Άρα τα συστήματα εικονικής πραγματικότητας που θα μελετήσουμε παρακάτω, που είναι μια συγκεκριμένη κατηγορία, χρησιμοποιούν συγκεκριμένα μοντέλα συμπεριφορών, είτε είναι κινητική συμπεριφοράς, είτε είναι αισθητηριακή συμπεριφοράς, προσπαθώντας να δώσει μέσα σε εισαγωγικά την ψευδαίσθηση της πραγματικότητας. Που έτσι κι αλλιώς η πραγματικότητα που ζούμε είναι και αυτή εικονική, θεωρώντας ότι τα αισθητήριά μας όργανα αντιλαμβάνονται βάσει των ιδιωτήτων που έχουμε την πραγματικότητα, τον κόσμο με έναν συγκεκριμένο τρόπο. Με διαφορετικό τρόπο αντιλαμβανόμαστε εμείς την έννοια της εικόνας, παραδείγματος χάρη, από ό,τι τα ζώα. Αυτό γιατί στηριζόμαστε στα αισθητήρια δικά μας όργανα που έχουν συγκεκριμένες οριοθετήσεις κατασκευαστικές και ιδιότητες. Αυτό δεν σημαίνει ότι ο κόσμος που αντιλαμβανόμαστε είναι έτσι. Εμείς τον δημιουργούμε με αυτόν τον τρόπο. Από εκεί και πέρα λοιπόν, από τη στιγμή που η προσομοίωση είναι κάτι αρκετά πολύπλοκο, γιατί χρειάζεται αρκετά δεδομένα όσον αφορά την ανθρώπινη κίνηση, μιας και αυτή εμείς θέλουμε κυρίως να περιγράψουμε, προκαλεί πρώτα απ' όλα βασικές δυσκολίες στο να προσδώσει αυτή την αποτελεσματικότητα και την ρεαλιστικότητα πρώτα απ' όλα στην κίνηση. Από εκεί και πέρα, στην πλαστικότητα της κίνησης, όπως είπε στην προηγούμενη ενότητα η κυρία Χατζηδάκη, όσον αφορά την κίνηση του ανθρώπινου σώματος, είναι ένα σημαντικό πρόβλημα που προσπαθούμε να λύσουμε, θεωρώντας ότι μέσα από κάποια συγκεκριμένα μαθηματικά μοντέλα προσπαθούμε να διερευνήσουμε την απόδοση, σαν να λέμε, των κινήσεων. Από εκεί και πέρα, η περιγραφή μιας απλής κίνησης υλοποιείται στη συνέχεια σαν ένα ακόμα βήμα της προσομοίωσης και στο τέλος, αφού έχουμε δημιουργήσει όλο αυτό το περιβάλλον, προσπαθούμε να το τρέξουμε, έτσι ώστε να αλληλεπιδράσει, σαν να λέμε, με τον συμμετέχοντα στη διαδικασία ανάλυσης, υπολογισμών της κίνησης που θέλουμε να παρουσιάσουμε σε αυτόν. Συνήθως τα μοντέλα που χρησιμοποιούμε είναι συγκεκριμένα. Ένα συγκεκριμένο μοντέλο είναι ένα προσωπικό μοντέλο που δείχνει τις διαφορετικές φάσεις εξέλιξης και τις παραμέτρους που χρησιμοποιεί, άρα καταλαβαίνουμε ότι είναι αρκετά σύνθετο όλο αυτό το εγχείρημα. Και φυσικά, επειδή στο εικονικό περιβάλλον, στα περιβάλλοντα δηλαδή προσομοίωσης, δεν περιγράφουμε μόνο ένα πράγμα, ένα ερέθισμα, αλλά συνήθως έχουμε και ένα περιβάλλον το οποίο υπάρχει από πίσω σαν background και παίζει πιθανά ένα σημαντικό ρόλο στην αληθοφάνεια της προσομοίωσης που θέλουμε να δημιουργήσουμε. Άρα, εκτός από το κύριο πρωταγωνιστή, έχουμε και από πίσω, σαν να λέμε, συμπρωταγωνιστές ερεθισμάτων, τα οποία διανθίζουν το περιβάλλον και το κάνουν πιο πιστευτό, πιο πραγματικό. Άρα, η εικονική πραγματικότητα τι είναι? Είναι μια αισθητηριακή προσομοίωση ενός συγκεκριμένου τρισδιάστατου περιβάλλοντος, το οποίο δημιουργείται από ένα υψηλής τεχνολογίας υπολογιστικό σύστημα, το οποίο ο χρήστης είναι σε θέση να διαχειρίζεται πολυαισθητηριακά το περιεχόμενό του και να αλληλεπιδρά σε πραγματικό χρόνο με αυτό το περιβάλλον και τα υλικά τα οποία περιλαμβάνει. Υπάρχουν πολλοί ορισμοί και ιδιότητες σε σχέση με το τι είναι η εικονική πραγματικότητα. Εδώ φαίνονται τρεις διαφορετικές άλλες ερμηνείες εκτός από την προηγούμενη που θεωρώ ότι είναι αντιπροσωπευτική. Σε σχέση με την σχέση υπολογιστικού συστήματος και χρήστη, σε σχέση με το συνθετικό περιβάλλον το οποίο δημιουργείται. Πάντως, ένα είναι σίγουρο, ότι θα πρέπει να υπάρχουν τρεις ιδιότητες για να ορίσουμε ότι το σύστημα ανήκει στην κατηγορία των περιβαλλόντων τα οποία είναι εικονικά.
θα πρέπει να δίνει την αίσθηση της αντίληψης της φυσικής παρουσίας του χρήστη μέσα στο περιβάλλον, άρα η εμβύθιση ή το λεγόμενο immersion είναι πολύ σημαντικό να υπάρχει στη διαδικασία της προσομοίωσης. Ένα δεύτερο στοιχείο είναι η αλληλεπίδραση του χρήστη με τα υλικά του περιβάλλοντος, τα οποία περιλαμβάνει αρχικά σε γραφικό επίπεδο, οπτικά δηλαδή, το ίδιο το περιβάλλον που συνθέτεται. Και κατά τρίτον, η φαντασία, η οποία έχει να κάνει με την ικανότητα του νου να αντιλαμβάνεται ως αληθοφανή τα γεγονότα που εξελίσσονται μέσα στο εικονικό περιβάλλον. Αυτοί είναι γενικότεροι οι βασικές ιδιότητες που ονομάζεται το triple I, όπως λέγεται, που πρέπει να διαθέτει ένα σύστημα εικονικής πραγματικότητας. Θεωρώντας λοιπόν ότι οι τρεις παράμετροι είναι η εμβύθιση, η αλληλεπίδραση και η φαντασία, θα λέγαμε ότι ο άνθρωπος σωματοποιεί ουσιαστικά την αντίληψη του εαυτού του πρώτα απ' όλα σε αυτό το περιβάλλον, μέσα από τις αισθήσεις του, στην παρουσία του στον χώρο. Έτσι κι αλλιώς, ό,τι κάνουμε, για να το μάθουμε, πάντα πρέπει να μπούμε σε μια διαδικασία σωματοποίησης. Αλλιώς δεν μπορούμε να το αντιληφθούμε. Αυτό και στον φυσικό μας κόσμο και στην φυσική διαδικασία της μάθησης. Άρα, στη διαδικασία αυτή της εμβύθισης, οι παίκτες, οι συμμετέχοντες, θα πρέπει να αισθάνονται ότι βρίσκονται σε ένα περιβάλλον που η συνέπεια των αποφάσεων, όσον αφορά τη δράση τους ή τη συμπεριφορά τους, θα επιδράσει στην εξέλιξη της παρουσίας τους μέσα στον χώρο. Αυτό για να συμβεί, το πολυαισθητηριακό σύστημα του ανθρώπου παίρνει ένα συγκεκριμένο ρόλο. Άρα, όσο περισσότερες αισθήσεις μπορούμε να βάλουμε στη διαδικασία της παροχής πληροφοριών με διαφορετικούς αισθητήρες, τόσο πιο αληθοφανή είναι η παρουσία μας στον χώρο αυτό. Οι κυρίαρχες ξαναλέμε, πληροφορίες που παίρνουμε είναι σίγουρα η οπτική, η ακουστική και πιθανά η απτική. Και έτσι το περιβάλλον μπορεί να έχει αυτονομία, να δίνει αλληλεπίδραση με τα αντικείμενα του χώρου και παράλληλα να δίνει την αίσθηση της παρουσίας. Για να δημιουργηθεί λοιπόν αυτό, υπάρχουν κάποιες συσκευές, κάποιες διατάξεις αισθητήρων εισαγωγής πληροφορίας, το υπολογιστικό σύστημα και κάποιες συσκευές εξόδου πληροφοριών που ουσιαστικά με αυτόν τον τρόπο αλληλεπιδρούμε, σαν να λέμε, με το περιβάλλον και τα υλικά του. Αν θέλουμε δηλαδή να έχουμε μία οπτική πληροφορία ενός φωτιλιού που πάμε να κινήσουμε, ενός αντικειμένου, θα πρέπει να έχουμε αντίστοιχα μία οπτική πληροφορία παράλληλα με την οπτική για να το κάνουμε όσο γίνεται πιο αληθοφανές. Άρα θα πρέπει να έχουμε κάποιους πιθανά αισθητήρες πίεσης, απτικής ουσιαστικά αντίδραση στα χέρια, να μπορούμε να μας δώσει την αίσθηση της αφής κατά τη διαδικασία της επαφής. Εκτός από την οπτική πληροφορία, ότι εγώ καταλαβαίνω το αντικείμενο που πάω να προσεγγίσω και το πιάνω. Έχουν φτάσει οι ερευνητές αυτή τη στιγμή στο να δημιουργήσουν αισθητικότητα εικονική μέχρι και σε επίπεδο γευστικό και προσφρυτικό. Αντίστοιχα. Εκτός από τα βασικά, δηλαδή το οπτικό, το ακουστικό και το είναι πολύ σημαντικό και κυρίαρχο γενικότερα η στεροσκοπική εικόνα, δηλαδή η τρισδιάσταση, η αντίληψη μέσα από τη στεροσκοπική τεχνική, όπως βλέπουμε δηλαδή με τα μάτια, αντίστοιχα διοπτικά να μπορούμε να βλέπουμε διόφθαλμα το περιβάλλον και να αντιλαμβανόμαστε ότι είμαστε σε ένα τρισδιάστατο περιβάλλον όπου η αίσθηση του βάθους είναι αντιληπτή. Και φυσικά ότι όλες αυτές οι αισθήσεις μπορούν να ανεχνευθούν σε πραγματικό χρόνο. Και είναι και το πιο σημαντικό όσον αφορά τη δυνατότητα του υπολογιστικού συστήματος. Πρέπει να έχει συγκεκριμένα χαρακτηριστικά για να μπορεί να τρέξει σε πραγματικό χρόνο χωρίς να έχει καθυστέρηση. Γιατί η καθυστέρηση είναι πηγή σφαλμάτων. Όπως και στον άνθρωπο, στη διαδικασία του κινητικού ελέγχου, ο θόρυβος από την καθυστέρηση ουσιαστικά των διαφορετικών αντιληπτικών συστημάτων δημιουργεί σφάλματα, παραδείγματος χάρη στην προσέγγιση ενός αντικειμένου.
Έτσι, τα κύρια χαρακτηριστικά είναι η τρισδιάστατη δυναμική οπτικοποίηση ενός συστήματος, η δυνατότητα του χρήστη να παρατηρεί ταυτόχρονα και παράλληλα να είναι ο πλοηγός του συστήματος, το εγωκεντρικό σύστημα αναφοράς, ότι ο χρήστης ουσιαστικά βλέπει το περιβάλλον όπως το βλέπει στην πραγματικότητα. Φυσικά εδώ ανοίγω μια παρένθεση και λέω ότι στο εικονικό περιβάλλον ο χρήστης έχει δυνατότητα να το βλέπει και εξωκεντρικά, όχι μόνο εγωκεντρικά, όπως εμείς βλέπουμε. Και αυτό κάποιες φορές δίνει μεγάλα πλεονεκτήματα, πιθανά σε συγκεκριμένα κινητικά προγράμματα, όπου θέλουμε να δούμε την δράση του αθλητή, δίνοντας του μια άλλη οπτική εικόνα που είναι ασυνήθιστη στην καθημερινή φυσική του πρακτική. Επίσης, η γενικότερη αλληλεπίδραση όλων των αισθητηριακών συστημάτων που εκείνη τη στιγμή μπαίνουν μέσα είναι πολύ σημαντική και φυσικά, όπως είπα πριν, και η δυνατότητα διαχείρισης σε πραγματικού χρόνου όλων αυτών των λειτουργιών. Εδώ και πάρα πολλά χρόνια υπάρχει το εξής ερώτημα. Αν η εικονική πραγματικότητα, η χρήση μάλλον της εικονικής πραγματικότητας μπορεί να είναι αποτελεσματική στην δημιουργία συμπεριφορών που μπορούν να έχουν αποτέλεσμα στην καθημερινή μας ζωή. Όχι μόνο για την ανθρώπινη κίνηση, αλλά και σε διάφορες άλλες δράσεις που μπορεί η εικονική πραγματικότητα να δώσει λύσεις, παραδείγματος χάρη σε επικίνδυνα περιβάλλοντα. Όπου μπορούμε να κάνουμε μια αντίστοιχη εμβύθιση, χωρίς να φοβόμαστε ότι θα έχουμε καταστροφή του ίδιου του ατόμου και βλάβη. Έτσι λοιπόν, προσπαθούμε να έχουμε ένα είδος τυποποίησης των σενάριων, μια ελαστικότητα όσον αφορά τα σενάρια αυτά να μπορούν να μεταλλαχθούν, να τροποποιηθούν για να μπορούμε να έχουμε μια αντίστοιχη προσαρμοστικότητα και αλλαγή συμπεριφοράς, όπως επίσης ότι έχουμε δυνατότητα να έχουμε αποτελεσματικότητα όταν κατασκευάζουμε το περιβάλλον. Τα τελευταία χρόνια έχουν βγει ελεύθερα λογισμικά, τα οποία έχουν δυνατότητα να διαχειριστούν τον προγραμματισμό ενός τέτοιου εικονικού περιβάλλοντος και είναι ελεύθερο στο να τα χρησιμοποιήσει ο κάθε χρήστης, και αυτό βοηθάει πάρα πολύ στο να φέρει πιο κοντά μια μεγάλη ομάδα σαν να λέμε εφαρμοστών που μπορούν να δημιουργήσουν τέτοια περιβάλλοντα. Και φυσικά η δυνατότητα να αναγνωρίσουμε σενάρια τα οποία είναι ανέφικτα, όπως είπαμε, τα επικίνδυνα σενάρια. Άρα, σε σχέση με την φυσική εξάσκηση ή την παραδοσιακή εξάσκηση, τα περιβάλλοντα τα εικονικά περιβάλλοντα μας δίνουν πλεονεκτήματα. Πλεονεκτήματα όσον αφορά το ότι μπορούμε να κάνουμε πιο ενεργητική την αλληλεπίδραση με το περιβάλλον του ανθρώπου. Δεύτερον, ότι μπορούν να δημιουργήσουν μια κατάσταση ότι εγώ μαθαίνω μέσα από τη διαδικασία δοκιμής και πλάνης, άρα τη διαδικασία της εξάσκησης, αλλά σε ένα βαθμονομημένο περιβάλλον, πολύ περισσότερο από το φυσικό περιβάλλον που είναι πιο τυχαίο. Ότι συνήθως φαίνεται μετά ότι η μνήμη παίζει ένα πολύ πιο μεγάλο ρόλο, γιατί υπάρχει μια πολύ καλύτερη εντύπωση αυτού του διαφορετικού από το κοινό, άρα είναι πολύ πιο εύκολο στο να ανακαλέσει πληροφορίες από ένα τέτοιο περιβάλλον. Ότι είναι πιο αποτελεσματικό γιατί μικρότερης διάρκειας προγράμματα μπορούν να έχουν μεγαλύτερη αποτελεσματικότητα σε σχέση με τη φυσική εξάσκηση, και ότι τα δεδομένα που μπορούμε να πάρουμε, και αυτά είναι μέγα δεδομένα, δηλαδή πολύ μεγάλος όγκος δεδομένων από όλους τους αισθητήρες, μπορούμε σε δεύτερο επίπεδο να τα επεξεργαστούμε, είτε για να δούμε τη διαδικασία εξέλιξης της μάθησης, μέσα από την αλλαγή, σαν να λέμε, αυτής της συμπεριφοράς που μετριέται από διαφορετικά εργαλεία, και κατά δεύτερον, ότι μπορούμε να ελέγξουμε και σε επίπεδο αξιολόγησης των παραμέτρων, άρα και κριτικής, πιθανά όχι μόνο του ιδίου ατόμου όσον αφορά τις συμπεριφορές, αλλά και μεταξύ διαφορετικών που μπήκαν στο ίδιο περιβάλλον και δράσαν μέσα σε αυτό. Άρα φαίνεται ότι είναι ένα ισχυρό εκπαιδευτικό εργαλείο. Έχουν χρησιμοποιηθεί αρκετά και σε γνωστικές συνθήκες, σε γνωστικά πειράματα, αλλά και σε κινητικά. Πρώτα απ' όλα γιατί δημιουργούν
τη δίψα, σαν να λέμε, των μαθητών, στο να μπουν και να δουν πράγματα διαφορετικά. Υπάρχουν πάρα πολλές εφαρμογές σε μαθησιακό επίπεδο, σε επιστήμες όπως η ανατομία, όπου μπορείς πολύ πιο εύκολα να αντιληφθείς από την απλή σελίδα του βιβλίου ή του Άτλαντα το τι ακριβώς συμβαίνει στο τρισδιάστατο σύστημα από τη στιγμή που δίνει στον χρήστη τη δυνατότητα να μπει μέσα, να δει το στο ή τον μήπως λειτουργεί από διαφορετικές οπτικές γωνίες και να επιδράσει πολύ διαφορετικά. Του μένει δηλαδή πολύ πιο εύκολα η γνώση, η εμπειρία αυτή. Και φυσικά είναι ένα ασφαλές περιβάλλον όπου μπορούμε να ασκήσουμε, όπως είπα, βαθμονορισμένα, διαφορετικές ομάδες ατόμων, όπως ασθενείς, όπως αθλητές, όπως ομάδες υψηλού κινδύνου, όπως είναι πυροσβέστες, ή ακόμα και χειρουργούς που θέλουν να κάνουν πολύ λεπτές επεμβάσεις, νευροχειρουργούς, πριν μπουν να κάνουν την επέμβαση κανονικά. Όταν το 1998-99 άρχισα να λέω ότι το διδακτορικό μου θα ήταν πάνω στην αξιολόγηση ενός τέτοιου συστήματος για αθλητική προσπάθεια, όλοι με ρωτούσαν αν θα καταργηθούν κάποια στιγμή οι γυμναστές ή θα τους έτρωγε τη δουλειά. Φτάσαμε στο 2024, αλλά κάτι τέτοιο δεν έχει συμβεί. Απλά αυτό που θα δείτε παρακάτω είναι ότι μπορεί να διανθίσει τη δουλειά βάζοντας ο αθλητής, ο ασκούμενος, μεγαλύτερο χρόνο σε ένα περιβάλλον ελεγμένο, χωρίς απαραίτητα εκείνη τη στιγμή ο προπονητής να είναι εκεί ή να είναι εκεί να κάνει κάτι άλλο και ο αθλητής να κάνει μια άλλη δουλειά παράλληλα με τη διαδικασία την προπονητική ή αλλιώς την κλασική. Εδώ αναφέρει ουσιαστικά λίγο το τι προσπαθούν τα καινούργια συστήματα στην εξέλιξη του χρόνου να πετύχουν, προσπαθώντας να κάνουν καλύτερες προσομοιώσεις, να αποφύγουν δυσάρεστες ψυχολογικές ή φυσιολογικές παρενέργειες που συμβαίνει, τουλάχιστον συνέβαινε στα προηγούμενα συστήματα οικονομικής πραγματικότητας, και να μπορούν να φτάσουν σε ένα επίπεδο όπου δεν θα μπορούσε μόνο ένας χρήστης να αλληλεπιδρά με το περιβάλλον, αλλά περισσότερο από έναν στο ίδιο περιβάλλον. Δηλαδή να υπάρχουν πολλοί μέσα σε ένα περιβάλλον. Φανταστείτε μια ομάδα, εγώ θα πω για μένα βόλεϊ, να αλληλεπιδρά σε ένα εικονικό περιβάλλον προσπαθώντας να έχει ένα κοινό σκοπό λειτουργίας. Τακτικό, ας πούμε. Εδώ βλέπουμε μια για εκείνη την εποχή φοβερή διαδικασία προσομοίωσης, μοντελοποίησης κινητικών προγραμμάτων περίπου είναι από το 1990 μέχρι το 2000, όπου είχαμε προσομοιώσεις. 2003 μια προσπάθεια σύγκρισης ενός κοινοτικού προγράμματος στόχευσης, όπου σε ένα κοινό στόχο προσπαθούσε κάποιος να προσεγγίσει τον στόχο. Αντίστοιχα, συγκρίναμε εκείνη την εποχή αντίστοιχα το εικονικό περιβάλλον πόσο μπορούσε να παίξει αυτό το ρόλο και να είναι αποτελεσματικό. Φάνηκε ότι ήταν εν μέρει αποτελεσματικό με τα συστήματα εκείνης της εποχής. Αυτή τη στιγμή έχουμε φτάσει στο να μπορεί κάποιος με συγκεκριμένες τεχνικές να μπει στο περιβάλλον αγώνα ή στο περιβάλλον προπόνησης και να δει τακτικά σχήματα. Ας πούμε, έχουν γίνει τέτοιες εφαρμογές, παραδείγματος χάρη στο αμερικάνικο football. Εδώ βλέπουμε μια τεχνική ουσιαστικά εμβύθυνση εικονικών περιβάλλον που λέγεται 360 digital video, όπου δίνεις δυνατότητα στον παίχτη σε ένα βιντεοσκοπημένο ήδη περιβάλλον, φορώντας την γκάσκα, να μπει σαν συμμετέχον σε αυτή τη διαδικασία και να κοιτάξει ελεύθερα αριστερά, δεξιά, ενώ εξελίσσεται μια διαδικασία και να ρωτήσεις τον αθλητή. Άρα να μπεις εκτός από το κινητικό κομμάτι και σε άλλους μηχανισμούς γνωστικούς, παρατήρησης, αντίληψης, ανάκλησης πληροφορίας ή λύσης προβλημάτων γνωστικών στο τι είδε στη διαδικασία μιας τακτικής εξέλιξης ενός γεγονότος, ή να τον δώσεις τη δυνατότητα, αυτό είναι ένα πολύ φρέσκο άρθρο του 2024 από μια ομάδα
από ένα πολύ γνωστό πανεπιστήμιο της Ιαπωνίας που κάνει πολύ ωραίες και καινοτόμες προσεγγίσεις, όπου εδώ σε ένα περιβάλλον ουσιαστικά εικονικής πραγματικότητας που είναι όμως επαυξημένο, αυτός έβλεπε το φυσικό περιβάλλον και έπαιρνε αισθητικά, οπτικά πληροφορίες εξτρά στο περιβάλλον του. Δηλαδή είχε ένα εξτρά πάνελ μπροστά του, όπου προσπαθούσε να κάνει τι? Προσπαθούσε να υπολογίσει, μάλλον το σύστημα του έδινε βοήθεια για να δει ποια είναι η ιδανική γωνία απελευθέρωσης της μπάλας στην ελεύθερη βολή και με ποιο τρόπο θα έπρεπε αυτός να κάνει την ενέργεια. Και μετά τον έδινε feedback, αν το shoot που έκανε ήταν στις αντίστοιχες παραμέτρους, τις σωστές. Άρα, εν μέρη, τον βοηθούσε οπτικά, κάτι το οποίο ο προπονητής εκ των πραγμάτων δεν μπορεί να κάνει. Δεν μπορεί νοητά να του δώσει αυτή την πληροφορία. Σε περιβάλλον ή μη πραγματικό, θα το έλεγα. Αντίστοιχες προσπάθειες, εδώ είναι μια άλλη προσπάθεια, πάλι με 360 βίντεο για τραυματισμένο αθλητή του NBA, όπου ένα μεγάλο διάστημα ήταν εκτός διαδικασίας και βάζαν τον αθλητή να μπει στο γήπεδο νοητά και μέσα από ένα πρόγραμμα ουσιαστικά ενδείξης παρατήρησης να αλλάξει σαν να λέμε το κινητικό του, την κινητική του μνήμη στο πώς θα έκανε βολές από τη στιγμή που είχε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι μη λειτουργίας του σαν αθλητής πρακτικά. Έχουν γίνει πολλά συστήματα πάλι με συστήματα ουσιαστικά οπτοηλεκτρονικά και βίντεο με κάμερες βάθους, όπου μπορείς να κάνεις προσωμείωση, παραδείγματος χάρη, στη διαδικασία μέσα στο γυμναστήριο, ενώ δείχνει τον αθλητή να είναι έξω, προσπαθώντας να ακολουθήσει την πορεία που ακολουθεί ένας καλός αθλητής, άρα να του δώσει πληροφορία για το πώς θα πρέπει να κινείται, ας πούμε, στο σκι στην κατάβαση. Αντίστοιχα, εδώ δηλαδή βλέπουμε ουσιαστικά δύο δυναμοδάπεδα, βλέπουμε ένα σύστημα εικονικής πραγματικότητας και αντίστοιχα ένα περιβάλλον το οποίο αλληλεπιδρά μαζί του και είναι δεμένο σε πραγματικές συνθήκες. Στην Αμερική, επειδή εκεί είναι πολλά τα χρήματα και πολλές εταιρείες, έχουν γίνει πάρα πολλές δουλειές στα επιμέρους αθλήματα, όπως το baseball αντίστοιχα. Στο τένις έχουν γίνει πολλές προσομοιώσεις, εμβύθιση σε αγώνα στο σπίτι με πραγματικές συνθήκες, όχι σε επίπεδο. Φανταστείτε ότι το PlayStation είναι μια πολύ αγαθή διαδικασία. Υπάρχουν όμως και πολύ πιο πλούσιες ή πολύ πιο ακριβείς στην αναπαράσταση για αθλητές elites, θα το λέγαμε δηλαδή. Άρα έχουμε επίπεδα διαβάθμισης του ποιους παίζει, που βοηθάει ουσιαστικά κυρίως στην νοητική ή στην αντιληπτικοκινητική μάθηση, να το πω διαφορετικά. Έτσι λοιπόν φτάνουμε σε συστήματα που μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στην προπόνηση, όχι μόνο για το κινητικό σύστημα, αλλά κυρίως για το αντιληπτικοκινητικό, με πιθανά δοκιμασίες που μπορούμε εν μέρει να τις αξιολογήσουμε. Δηλαδή, μπορούμε να αξιολογήσουμε έναν επιλογικό χρόνο αντίδραση. Μπορούμε να αξιολογήσουμε τη δράση που μπορεί να έχει καθώς ένα ερέθισμα έρχεται προς τα πάνω του. Ένα αντίστοιχο τέτοιο τεστ αύριο, με τις δύο κάσκες εμβύθισης που έχω φέρει, θα το δοκιμάσουμε. Δηλαδή, θα δούμε κάτι αντίστοιχο και θα δούμε πώς δρά ο καθένας που θα μπει μέσα σε αυτή τη διαδικασία σε κάτι αντίστοιχο σαν γι' αυτό. Αυτά τα συστήματα αυτή τη στιγμή, τα τελευταία 3-4 χρόνια, παίζουν πολύ μεγάλο ρόλο, γιατί έχουμε φτάσει όχι μόνο στο κομμάτι της εξάσκησης, αλλά και στο κομμάτι της αξιολόγησης. Σε ένα είδος, θα έλεγα, gamification, δηλαδή γίνεται ένα είδος gaming, που είναι φιλικό με τον χρήστη, όπου μπορούν να μπουν και άλλοι μέσα στο ίδιο, που μπορεί να είναι συναθλητές ή κάποιοι αθλητές εξ αποστάσεως από μακριά, και να γίνει μια πιο καλή εμβύθιση, σαν να λέμε. Πολλές δουλειές έχουν γίνει σε κομμάτια σύγκρισης. Το αν η εικονική πραγματικότητα μπορεί να είναι ένα εργαλείο και για τον υψηλό επίπεδο αθλητή. Πολλές δουλειές, πολλά review, πολλές μεταναλύσεις από υπάρχουσες δουλειές που έχουν γίνει. Φαίνεται ότι είμαστε σε έναν καλό δρόμο, αλλά έχουμε πολλά ακόμα να δούμε. Και όσο οι αισθητήρες
και τα συστήματα τα υπολογιστικά και οι αναλύσεις των μέγα δεδομένων θα γίνονται καλύτερες, τόσο και θα μπορούμε πιο εύκολα εμείς οι κοινήθνητοι να παίρνουμε ένα τέτοιο σύστημα για να μπορούμε να το χρησιμοποιούμε πιο εύκολα. Αλλά υπάρχουν και άλλες δεξιότητες που μπορούμε να παίξουμε. Τα 2 τελευταία χρόνια δουλέψαμε με το Εργαστήριο Αθλητικής Ψυχολογίας και με άλλα 5 πανεπιστήμια ευρωπαϊκά σε ένα πρόγραμμα που είχε σαν κύριο στόχο να εξετάσει αν μπορεί να γίνει παρέμβαση στη στάση που μπορεί να έχει κάποιος ελεύθερα ασκούμενος που πηγαίνει σε γυμναστήριο στην αντίληψη που έχει για τις απαγορευμένες ουσίες. Όπου εδώ είχαμε ένα περιβάλλον εμβύθισης όπου ουσιαστικά τι κάναμε, είχαμε ένα σενάριο κοινωνικής αλληλεπίδρασης. Κάποιος δηλαδή ασκούμενος έμπαινε στη διαδικασία να ακούσει ένα διάλογο μεταξύ ενός avatar, ο οποίος είχε συγκεκριμένο προβληματισμό για το ότι η επίδοσή του δεν πήγαινε καλά, προσπαθώντας τι να κάνει, να δει αν θα έπρεπε να πάρει απαγορευμένες ουσίες ή δεν θα έπρεπε να πάρει απαγορευμένες ουσίες. Και αυτά τα περιβάλλοντα ήταν προσαρμοσμένα σε κάθε γλώσσα της χώρας, στο αν είναι άνδρας ή γυναίκα, ήταν διάλογοι ανδρών και γυναικών, και ήταν διαφορετικά σενάρια σε εικονικά γυμναστήρια, όπου με τα γυαλιά αυτά έμπαινε μέσα, άκουγε έναν αθλητή να του λέει κάτι ή άκουγε την οδηγία του προπονητή και τι γινόταν, είχε αρχικώς δοθεί ένα ερωτηματολόγιο, μια μπαταρία ερωτηματολογίου που μετρούσε στάσεις, αντίληψη για αυτό το πράγμα και μετά από την εξάσκηση, την παρέμβαση, προσπαθούσε να δει αν αυτές οι στάσεις αλλάξαν σε αυτό το περιβάλλον. Τώρα δεν το ακούτε. Αύριο το έχω, αν θέλετε να το δοκιμάσετε, σαν σενάριο θα μπορούσατε να το δείτε. Από εκεί και πέρα, εκτός από τον αθλητή, επειδή η μπίζνα του αθλητισμού είναι μια πολύ μεγάλη μπίζνα και πρέπει να μπουν οι θεατές ακόμα περισσότερο, με μεγαλύτερη διάκριση πληροφορίας για αυτούς, καθώς παρακολουθούν αγώνα, είτε είναι σχετικοί είτε είναι άσχετοι. Έχουν δημιουργηθεί συστήματα εμβύθισης ή αυξημένης πραγματικότητας, τα οποία δίνουν πληροφορία εξτρά στον φύλαθλο. Εδώ θα δούμε ένα πολύ ενδιαφέρον σύστημα επαυξημένης πληροφορίας, όπου ένα ποδοσφαιρικό αγώνα της Bundesliga το βλέπει με και άλλη πληροφορία. Η πληροφορία αυτή είναι ότι μπορεί να του δώσει στατιστικά δεδομένα σε πραγματικό χρόνο, μπορεί να του δώσει το γήπεδο, ή αλλιώς να πάρει στοιχεία όπως παίρνει ο στατιστικολόγος της ομάδας και να καταλάβει ακόμα περισσότερα πράγματα. Και αυτά σε πραγματικό χρόνο. Ο στατιστικολόγος επεξεργάζεται τα δεδομένα για να τα δώσει. Εδώ το σύστημα μέσα από ευφυή συστήματα μηχανικής όρασης έχει δυνατότητα να πάει ένα βήμα παρακάτω. Αλλά φίλαθλοι δεν είναι μόνο αυτοί που βλέπουν. Έχουμε και φιλάθλους οι οποίοι θέλουμε να εμπλακούν στη διαδικασία, είναι άτομα, είναι αμαία, είναι τυφλοί, είναι ολική τύφλωση, είναι μερική τύφλωση και αυτοί με κάποιο τρόπο θέλουν να είναι φιλάθλοι και είναι φιλάθλοι. Συνήθως όταν πάνε να δουν έναν αγώνα, η πληροφορία που παίρνουν είναι κυρίως ακουστική, λιγότερο οπτική. Άρα αυτή η αντιστάθμιση με κάποιο τρόπο πιθανά θα πρέπει να διανθιστεί. Υπάρχουν λοιπόν, έχουν δημιουργηθεί τέτοιες προσεγγίσεις από πλατφόρμες απτικής ανατροφοδότησης, όπου σε πραγματικό χρόνο υπάρχει δυνατότητα να πάρουν και απτική πληροφορία για το τι συμβαίνει μέσα στον αγωνιστικό χώρο. Σε έναν αγώνα ποδοσφαίρου, είτε σε έναν αγώνα μπάσκετ. Στην προκειμένη περίπτωση υπάρχουν δύο εμπορικά προϊόντα αυτή τη στιγμή, τα οποία σε πραγματικό χρόνο δίνουν πληροφορία απτική και ακουστική για το τι συμβαίνει σε έναν αγώνα και έτσι μπορεί να αλληλεπιδράσει πολύ πιο εύκολα ένας φίλαθλος ο οποίος δεν βλέπει. Αυτή τη στιγμή είμαστε με την ομάδα του Εργαστηρίου Κοινωνικής Συμπεριφοράς του ΚΕΦΑ Θεσσαλονίκης σε ένα πρόγραμμα πρότασης υλοποίησης ενός προγράμματος με ένα κριτικό εδώ δικό σας πανεπιστήμιο, ουσιαστικά το Sensolab του Τμήματος Γεωδεσίας του Πολυτεχνείου στα Χανιά, μια ομάδα που έχει αναπτύξει ήδη ένα τέτοιο σύστημα απτικής ανατροφοδότησης, να φτιάξουμε ένα καινούργιο το οποίο δεν θα μπαίνει
μόνο να δει έναν αγώνα ποδοσφαίρου, να δει έναν αγώνα κλειστού χώρου, μπάσκετ και παράλληλα να δει ένα πολιτιστικό γεγονός, ένα θεατρικό δρόμενο, όπου θα μπορεί να καταλάβει στη σκηνή που βρίσκονται οι πρωταγωνιστές και από πού έρχεται, σαν να λέμε, η πληροφορία ή η ακουστική. Είμαστε στη φάση υποβολής της πρότασης, ευχόμαστε ότι θα το πάρουμε. Η κυρία Χατζητάκη είναι μέλος της ομάδας. Τελειώνοντας, τα τελευταία 4-5 χρόνια έχει ήδη αλλάξει ο αθλητικός νόμος. Σε αυτόν τον αθλητικό νόμο υπάρχουν πάρα πολλά πράγματα που έχουν να κάνουν με τα e-sports, με μια καινούργια κατάσταση όπου νέα αθλήματα, τα οποία είναι μέσα σε εισαγωγικά ημί-πραγματικά, δηλαδή έχουμε δυνατότητα να δούμε έναν ποδηλατικό αγώνα όμως που εξελίσσεται σε ένα εικονικό περιβάλλον αλλά με στατικά ποδήλατα. Έχουμε αντίστοιχα έναν αγώνα taekwondo που γίνεται εξ αποστάσεως από δύο αθλητές που βρίσκονται σε δύο τελείως διαφορετικές χώρες και όμως είναι στον ίδιο εικονικό περιβάλλον. Εδώ θα δούμε τώρα ένα αντίστοιχο παράδειγμα χρήσης ενός τέτοιου περιβάλλοντος. Δεν είναι PlayStation, είναι κανονικός αγώνας στο πλαίσιο ουσιαστικά μέσα σε εισαγωγικά των δράσεων των Ολυμπιακών Αγώνων. Ένας είναι στη Θεσσαλονίκη και ο άλλος είναι στο Άκη. Είναι στο ίδιο, αυτό που λέγαμε ότι αν μπορούμε να μπούμε στο ίδιο εικονικό περιβάλλον, δύο ή περισσότερα. Θα σας εξηγήσω στο τέλος η δικιά μου ερμηνεία ποια είναι. Όχι. Εδώ θα δούμε ένα αντίστοιχο ποδηλατικό αγώνα. Συνάδελφοι, κρατήστε τις ερωτήσεις σας, θα τις κάνουμε όλες μαζί. Αυτό σημαίνει εδώ και 5 χρόνια. Εδώ βλέπουμε παγκοσμίως. Υπάρχει ο αθλητικός νόμος στην Ελλάδα που δίνει το δικαίωμα στα σωματεία να κάνουν τέτοιες ομάδες. Εδώ βλέπουμε αντίστοιχα σε εργοποδήλατα επάνω, τα οποία είναι συνδεδεμένα με συγκεκριμένο τρόπο, την εξάσκηση, αλλά ουσιαστικά την αγωνιστική εξάσκηση σε ένα εικονικό περιβάλλον. Από ομάδες εθνικών ομάδων. Αυτές είναι εθνικές ομάδες τώρα που διαγωνίζονται. Αντίστοιχα. Το ίδιο γίνεται και για την ποδηλασία, με τον ίδιο τρόπο. Αυτή είναι εκεί, δηλαδή είναι μια φιέστα που γίνεται στον ίδιο χώρο. Οι ομάδες παίζουν εκεί, αλλά ουσιαστικά διαγωνίζονται σε ένα εικονικό περιβάλλον. Μια αντίστοιχη δουλειά που έχει γίνει επίσης είναι ακόμα και η βοήθεια που μπορεί να έχει σε virtual επίπεδο, σε εικονικό επίπεδο, η πλοήγηση ενός σκάφους, μιας εργάτας. Όπου εκεί μπορεί να έχει και ένα κομμάτι μάθησης, όπου του δίνεις ουσιαστικά, βοηθάει ουσιαστικά τον αρχάιο σε πραγματικές μέσα αγωγικά συνθήκες, δίνοντάς του πληροφορίες για το ποιες είναι οι συνθήκες, να του δώσει ερωτήματα για να λύσει προβλήματα που θα τα δει όταν θα είναι πάνω στο σκάφος σε πραγματικές συνθήκες. Αυτό μέχρι εδώ. Από εδώ και πέρα όμως υπάρχουν και άλλα games που έχουμε δει, τα οποία είναι πιο games, δηλαδή είναι λιγότερο κινητικά, γιατί ο όρος e-sports είναι ουσιαστικά θα πρέπει να λέγονται action games, όπως τα είπαμε, δηλαδή κινητικά, εικονικά προγράμματα. Εδώ βλέπουμε ένα αντίστοιχο χορού, όπου αυτοί προσπαθούν τι να κάνουν. Προσπαθούν να παραστήσουν το virtual, να κάνουν ακριβώς ό,τι κάνει το virtual avatar που έχουν από πίσω τους και διαγωνίζονται
το κάνει καλύτερο με κριτική επιτροπή μπροστά. Δεν είναι αυτή εκεί, προσπαθούν να το κάνουν όσο γίνεται πιο μπροστά. Αντίστοιχα, αυτό είναι πιθανά το τελευταίο βίντεο που θα δούμε, όπου είναι δύο πρόσωπες ομάδες από δύο διαφορετικές χώρες, όπου αυτό που θέλουμε να παίξουμε στην ουσία έχουν κοινό εικονικό. Όχι, οι ομάδες είναι εκεί μαζί, τις βλέπετε. Σε πραγματικό χρόνο είναι πάνω καλή ώρα σε μια τέτοια... Όπως είναι, παίζουν τα παιχνίδια του NBA, αλλά δεν παίζουν τα παιχνίδια του NBA κινητικά. Παίζουν κανονικά με χειριστήρες. Αυτά είναι υπό την εποπτεία, να λέμε, αντίστοιχα της IOC. Οκ. Σας δίνω λίγο έτοιμα μια άλλη διάσταση του πάμε. Αυτό λοιπόν γιατί γίνεται, για να απαντήσω κάποια ερωτήματα, υπάρχει ένα πολύ μεγάλο κοινό. Υπάρχει μια πολύ μεγάλη παγκόσμια αγορά. Άνω των 2,1 δισεκατομμυρίων δολαρίων έως το 2023, που αυξάνεται ετησίως με μια καλπάζουσα ανάπτυξη χρηματική, της τάξης του 16%. Όσον αφορά τα έσοδα του τζίρου από αυτή τη διαδικασία ουσιαστικά των virtual video games. Η κοινότητα, η αθλητική, έχει μπει σε αυτή τη διαδικασία, ότι είναι μια πολύ ωραία πίτα η οποία θα πρέπει με κάποιο τρόπο να μοιραστεί. Αυτή είναι και η απάντησή μου για αυτά που είδατε τώρα. Απλά σας έδωσα μια τελευταία νότα, έτσι λίγο επειδή η ώρα έχει περάσει, λίγο να δούμε και ένα βήμα παρακάτω, το τι ακριβώς συμβαίνει και εξελίσσεται. Η δικιά μου γνώμη είναι ότι όσο τα συστήματα εξελίσσονται, οι αισθητήρες γίνονται πιο ακριβείς, άρα οι συχνότητες θυματοληψίας μεγαλώνουν, άρα τα δεδομένα είναι ακόμα μεγαλύτερα. Για να καταλήξω στη κυρία Καραταφέρη το μήνυμα ότι πρέπει να είμαστε πολύ κριτικοί και ευαίσθητοι στο πώς χρησιμοποιούμε τις συσκευές. Δηλαδή, όσο ευκολία και αν έχει ένα σύστημα που θα δούμε άνθρωποι και πραγματικότητες να το φορέσουμε και να παίξουμε, τόσο πιο αυστηροί θα πρέπει να είμαστε στα πρωτόκολλα που θα πρέπει να χρησιμοποιήσουμε για τη χρήση αυτού του εξοπλισμού, έτσι ώστε τα δεδομένα μας να μην είναι στα βούρα. Και αντίστοιχα, αυτό που θα πάρουμε σαν τελικό προϊόν συντέρασμα, που πιθανά είναι η επίδοση ενός αθλητή που εμείς ασκούμε, να έχει αξία για να μας βοηθήσει στην προπόνηση και όχι να μας μπερδέψει στην προπόνηση. Γι' αυτό πιστεύω ότι όλο αυτό το πράγμα που λέγεται νέες τεχνολογίες θα πρέπει να το χρησιμοποιήσουμε με φιδό όσον αφορά το τι μας δίνει, με όχι φόβο, δηλαδή να μπούμε στη διαδικασία να δοκιμάσουμε και από την άλλη να είμαστε ευαίσθητοι στον τρόπο τον οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για να έχει αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Είναι δύσκολο να σας εκπλήξω, αλλά θα προσπαθήσω κι εγώ να σας δείξω πώς μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτά τα πράγματα τώρα. Εκείνα του Κώστα είναι λίγο δύσκολο. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε εμείς σήμερα. Hello, my friends. I'm Professor Hans von Papen. Please allow me to introduce my distinguished colleague, Dr. Angelos Rodofinos. An academic psychologist, Dr. Roll was the head of the Department of Psychology at City College, University of Sheffield, for nearly a decade, and the program director of social sciences at Swinburne Online Melbourne. He's given several hundred presentations to audiences around the world, appeared in media and published more than 40 articles in international journals. He's a dynamic keynote speaker and consultant on stress, time, and change management.
He's the author of Prince to Frog and Vice Versa, Applied Psychological Techniques for the Accomplishment of Changes. And also, Idiots Are Invincible, the foolproof role method for solving your problems. Please welcome Professor Rodofinos. Ροδαφινός είναι, βλάκα. Λοιπόν, τώρα αυτό δεν ήταν νέα τεχνολογία, έτσι. Το έκανα το 2003-2004. Είναι ένα κουκλάκι που μιλάει, δεν είναι νέα τεχνολογία. Θα δούμε λίγο νέες τεχνολογίες. Θα δούμε μάλλον την προηγούμενη γενιά και θα δούμε και αύριο την επόμενη γενιά. Αν ήθελες να μου παρουσιάσεις και δεν είχες κείμενο, μπορείς να βάλεις στο Gemini, γράψε μου μία παράγραφο για να παρουσιάσω τον Ροδαφινό σε ένα συνέδριο και θα σου βγάζω αυτό εδώ. Λοιπόν, είδα πήγαινε στη σελίδα του. Αύριο θα κάνουμε το εξής. Θα πάμε στο Free Stuff, στα online courses και θα δείτε τα AI tools. Εδώ έχω κάνει τον Ιούνιο του 2022. Το πρώτο μάθημα στον κόσμο AI Tools για Education. Στη συνέχεια έγιναν και άλλα, χειρότερα βέβαια. Όπου είναι δωρεάν, θα γραφτείτε και μάλιστα θα το κάνουμε τώρα. Για να το δοκιμάσουμε. Ανοίξτε τα κινητά σας, έχετε φαντάζομαι. Τώρα, πώς μπορώ να σας... Δεν το βγάλει τη φωτογραφία, πάτε στο σκάνερ. Πώς μπορώ να σας βάλω σε αυτή την ιστοσελίδα, υπάρχει τρόπος. Μην βγάζετε φωτογραφία ακόμα, περιμένετε. Υπάρχει τρόπος. Έχω ένα extension εδώ στο Chrome, βάζω την ιστοσελίδα, το κάνω convert και μου δίνει ένα QR code. Αυτό μπορώ να το χρησιμοποιήσω στην τάξη με τα παιδιά, να βάλω οδηγίες για κάθε σταθμό που θα πρέπει να κάνουν κάτι, τους βάζω ένα QR. Ναι, πολύ έξυπνο είναι αυτό. Έλα πάντων. Μην το συζητήσω. Λοιπόν, εδώ τώρα θέλω να πάτε. Σκανάρετε αυτό εδώ. Αύριο σας προτείνω να μην χάσετε τα workshops. Θα έχει εξαιρετικά πράγματα. Εμείς θα κάνουμε το μάθημα αυτό. Θα σας δείξω δηλαδή κάποια εργαλεία από αυτό το μάθημα για σας, για την καθημερινή σας ζωή ή για το σχολείο ή για την προπόνηση. Πόσοι από εσάς είστε σε σχολείο και διδάσκετε? Ωραία, καλό ήταν να πάρουμε μια ιδέα. Πόσοι είστε και προπονητές ή προπονητές λιγότεροι, έτσι? Ωραία. Πόσοι είστε γονείς? Ανήπανδροι? Τα τηλέφωνα. Αστείο. Λοιπόν, μπήκατε εδώ, φαντάζομαι θα μπορέσετε να μπείτε στο μάθημα. Το μάθημα όμως είναι στα αγγλικά. Μήπως ξεχάσατε τα αγγλικά στο σπίτι? Όχι, τα έχετε μαζί. Αν τα ξεχάσατε, τότε με δεξί κλικ ή επάνω στις κουκίδες πάνω δεξιά στο κινητό σας, πάτε Translate to Chinese, English, French, 200 γλώσσες. Το μάθημα λοιπόν είναι σε 200 γλώσσες. Μπορώ εδώ να πατήσω κλικ και θα γίνει στα ελληνικά το μάθημα. Γίνε ρε. Μπαρδόν. Πού να ξαναγυρίσουμε? Μετά. Λοιπόν, μια άλλη ωραία τεχνική που μπορείτε να χρησιμοποιήσετε στην τάξη όταν μπαίνετε στην τάξη, γιατί εσείς δεν είστε τόσο της τάξης, είστε εκτός τάξης, είναι να παίρνετε την αίσθηση... Σας ενοχλώ που μιλάω? Να παίρνετε μια αίσθηση στο πώς αισθάνονται οι φοιτητές σας, οι μαθητές σας. Πώς μπορείτε να το κάνετε αυτό? Μπορούμε να το κάνουμε physically, δηλαδή να δείχνουμε φατσούλες και λέμε πώς αισθάνεστε. Θέλω αυτοί που είστε στο 1-2, δηλαδή χάλια, να σηκωθείτε πάνω. Στο 1-2 είναι κανένας που δεν αισθάνεται καλά, έχει κουραστεί, πεινάει. 1-2, σηκωθείτε πάνω. Όχι, μη σηκώνετε χέρια, σηκωθείτε πάνω. 1-2. Όχι, εντάξει. 2-3. 2-3. Αυτοί που είστε στο 2-3, σηκωθείτε. Μόνο αυτοί. Έλα. Η κλίμακα. Το 5 είναι εξαιρετικά. Ωραία.
4 και 5 σηκωθείτε. Έλα. Καλά είστε. Ωραία. Σούπερ. Τώρα τι κάναμε. Σας κινητοποίησα. Κάθεστε στην καρέκλα. Κάθε 45 λεπτά πρέπει να σηκώνεστε. Δεν χρειάζεται νέες τεχνολογίες, αλλά μπορούμε να το κάνουμε και με νέες τεχνολογίες. Για να δούμε. Να πάρω μια αίσθηση πώς αισθάνεται η τάξη. QR code, download, το έχω κάνει ήδη download. Πάτε εδώ, σκανάρετε. Αυτό μπορώ να σας το δείξω αναλυτικά αύριο, έτσι. Σήμερα γρήγορα, γιατί έχουμε καθυστερήσει, είμαστε καθυστερημένοι. Στο χρόνο είμαστε καθυστερημένοι. Θεωρητικά θα σας πάει σε μια ιστοσελίδα. Είστε έτοιμοι? Μπορείτε να αρχίσετε να ψηφίζετε. Να κλείσω λίγο το σκάνερ για να ψηφίσουμε. Το QR. Εντάξει, βλέπω κάνω 2 κινητά. Τέλος, το κλείνω. Τελείωσε ο χρόνος. Ψηφίζουμε πώς... έχετε ήδη ξεκινήσει να ψηφίζετε. Το βλέπουμε και στην οθόνη. Μια απλή εφαρμογή. Όχι, λάθος είναι εδώ. Εξαιρετικά ήθελα να πω. Κανένας δεν είναι χάλια. Μπράβο. Να πω λίγο ότι είμαι πιθανόν ο χειρότερος γυμναστής εδώ μέσα, οπότε δεν δούλεψα στο χώρο. Ήμουνα 25 χρόνια καθηγητής ψυχολογίας και διάφορα άλλα, αλλά τώρα είμαι στα τεφά. Λοιπόν, πώς αισθάνεστε? Και να πάρουμε ακόμα μια ένδειξη, μια και είστε εδώ, να δούμε τι ξέρετε από άποψη τεχνητής νοημοσύνης. Πόσο καλοί είστε από το 1 μέχρι το 3, ας πούμε. Κερδίζουν οι μπάμιες. Γάτος έχουμε, τον Νίκο. Πού είναι? Ο καλύτερος στις τεχνολογίες δεν έχει κινητό. Έχουμε 2 πολύ καλούς. Ποιοι είστε? Σηκωθείτε να δω λίγο. Οι εξαιρετικοί, οι γάτοι πού είναι? Οι γάτες και οι γάτοι. Οι 2 που είπαν εξαιρετικοί. Απόφυτος. 3 γάτοι και οι άλλοι μπάμιες. Και 4-5. Εντάξει. Καλό είναι για να ξέρουμε αύριο πώς να το προσαρμόσουμε. Τι κάναμε μέχρι τώρα? Παίξαμε με 2-3 εργαλεία, τα οποία εντάξει, ωραία είναι, χρήσιμα είναι, να δούμε κι άλλα. Αυτό γίνεται να το κάνουμε καλύτερα ακόμα με χρήση τεχνολογίας? Ναι, γίνεται. Στην Κίνα τι έχουνε δοκιμαστικά σε 1-2 σχολεία. Βάλανε αυτά τα bands, τα οποία ελέγχουν το πώς αισθάνονται οι φοιτητές. Και ο δάσκαλος ανά πάση στιγμή ξέρει ποιος είναι βαρεμένος, ποιος έχει βαρεθεί, ποιος δυσκολεύεται, γιατί μετράνε. Δεν ξέρω τι μετράνε στον εγκέφαλο. Αν πρέπει να πάει αργά, αν πρέπει να πάει γρήγορα. Σταμάτησε αυτό εδώ, διότι... Ναι, σταμάτησε αυτό εδώ. Το πρόγραμμα σταμάτησε λόγω προσωπικών δεδομένων, αλλά... Εντάξει, δεν θα συζητήσουμε σήμερα την ηθική κτλ. Θα προσπαθήσω να σας δώσω εργαλεία να χρησιμοποιήσετε τώρα, αύριο. Ανοίξτε το ψυγείο σας, να βγάλετε μια φωτογραφία και να δείτε τι μπορείτε να μαγειρέψετε με αυτά που έχετε στο ψυγείο. Ή τι λείπει από το ψυγείο. Καλά, το μάθημα το είδαμε. Για να δω λίγο. Εδώ. Πιθανόν να έχετε προβλήματα. Σας είπα, είμαι ψυχολόγος θεωρητικά. Αλλά πιθανόν στο μέλλον τα παιδιά σας να μην χρειάζεται να σπουδάσουν ψυχολογία, γιατί τώρα... Μάλιστα, κάνανε και κάποια τεστ και είδαν ότι είναι σε καλύτερο επίπεδο τα AI από κάποιον ψυχολόγο, ο οποίος έχει διαβάσει, 25 βιβλία και αυτά εδώ έχουν διαβάσει χιλιάδες βιβλία. Εδώ έκανα ένα πειραματάκι με ένα ρομποτάκι, το Psychologist, ο οποίος μου λέει «Γεια σου, τι κάνεις, τι σε φέρνει εδώ?» και λέω «Η παρτενέρ μου με απατά». Και απαντάει όπως θα απαντούσε ένας ψυχολόγος, είναι δύσκολο, το άλλο, πες μου λίγο παραπάνω γι' αυτό. Ευτυχώς βλέπω ακόμα μία, οπότε παράλληλα. Οπότε εντάξει, τώρα μπερδεύτηκε. Μάλιστα, τώρα έγινε λίγο πιο confusing και συνεχίζει τη συζήτηση. Με ρωτάει γιατί βλέπω 2 άτομα και τα ψέματα είναι έτσι. Είναι υποθετικό το σενάριο, δεν κάνω εγώ τέτοια.
Ωραία, ψυχολόγος, τι μας νοιάζει εμάς αυτό, σας νοιάζει. Στο σχολείο μπορεί να έχετε προβλήματα με γονείς, με παιδιά, σου φέρθηκε κάποιος, δεν ξέρεις πώς να χειριστείς έναν συνάδελφο, το ρωτάς και σε απαντάει, σε βοηθάει. Και είναι στην τσέπη σου. Επιτρέψτε να σας πω ότι η ζωή έχει αλλάξει. Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει, αλλά οι δουλειές έχουν αλλάξει, η διδασκαλία έχει αλλάξει, η εκπαίδευση έχει αλλάξει. Δεν έχουμε ξυπνήσει ακόμα, αλλά δεν χρειάζονται ούτε βιβλία, ούτε δάσκαλοι, σιγά-σιγά. Γυμναστές χρειάζονται προς το παρόν. Προς το παρόν. Τώρα, δεν λέμε ότι θα αντικατασταθούμε και αν αντικατασταθούμε, πιθανόν να είναι αυτό καλό. Θα έχουμε περισσότερο χρόνο με τα ίδια χρήματα. Αλλά σίγουρα έχουμε κάποιον πολύ καλό βοηθό τώρα που δεν το έχουμε καταλάβει. Και σίγουρα η εκπαίδευση πρέπει να αλλάξει, η αξιολόγηση. Μεθαύριο είμαι στην Κύπρο, αξιολόγηση ενός πανεπιστημίου, τους ρωτάω πόσες από τις εργασίες και το assessment που έχετε σε αυτά τα 4 έτη σπουδών χρειάζονται πάνω από 3 λεπτά για να τις κάνει η τεχνητή νοημοσύνη. Κοιτάξτε λίγο τα σύλλαμπά σας, τις περιγραφές μαθημάτων. Το ίδιο συμβαίνει και στο δικό μου το πανεπιστήμιο. Το έχω πει σε 3 συνελεύσεις. Πρέπει κάτι να κάνουμε. Ναι. Εδώ λοιπόν μπορείς να συνδεθείς, να κάνεις ένα ρομπότ το Novak Djokovic, υπάρχει, και να το ρωτήσεις. Είναι αλήθεια ότι δεν έκανες το εμβόλιο? Ναι, έχω δικά μου πιστεύω, έχω φυσική ανοησία. Είσαι anti-science? Ναι, όχι, αλλά να πιστεύεις στην αστρολογία? Ναι, θα σας απαντάει όπως ο Τζόκοβιτς, έχει τα πιστεύω του Τζόκοβιτς. Αυτό είναι ωραίο να παίξετε με τα παιδιά. Με τον Einstein, άμα θέλετε, έχει πολλά ρομπότ. Και λίγο πριν κάνω την ομιλία στην Ρόδο, που κάποιοι παρακολουθήσατε, είχα κάνει τον Dr. Robot. Δόκτωρο είμαι εγώ, Ροδαφινός δόκτωρο, Dr. Robot, τον οποίο τον έκανα με βάση το βιβλίο μου «Η ηλίθιοι είναι ανίκητοι», το οποίο σε καθοδηγεί πώς να λύνεις προβλήματα. Και του έδωσα οδηγίες και του είπα: αν έρθει κάποιος και έχει ένα πρόβλημα, μπορείς να τον βοηθήσεις. Σου λέει το πρόβλημά του και του απαντάς, χρησιμοποιώντας τη μέθοδο RAW. Όταν πεθάνω θα γίνει διάσημος. Και όντως το κάνει. Αλλά αυτό δεν σε ενδιαφέρει τόσο πολύ όσο το Dr. Robot PE. Έπαιξα πάλι με τα ρομποτάκια, μέσα σε 10 λεπτά έκανα ένα άλλο ρομπότ, το οποίο είναι για φυσική αγωγή. Αύριο, αν θέλετε, θα σας δείξω να κάνουμε όλοι από ένα ρομποτάκι για το σπίτι μας, για το σχολείο μας, για τον σύλλογό μας. Ράνια, έχουμε ρομπότ. Έχει ο σύλλογος ρομπότ. Να κάνουμε. Αύριο. Σε 5-10 λεπτά θα κάνουμε. Εδώ λοιπόν σου λέει τι μπορεί να κάνει για σένα. Εδώ, ναι. Τι μπορεί να κάνει για σένα? Μπορεί να σου κάνει ένα μάθημα, μπορεί να σου γλιτώσει χρόνο, μπορεί να κάνει fitness προγράμματα, αξιολογήσεις, να σου κάνει ένα καινούριο παιχνίδι κτλ. Σε χαιρετάει, γεια σου, τι κάνεις, τι μπορώ να σου κάνω, και του έγραψα εγώ, κάνουμε ένα πρόγραμμα γυμναστικής, 45 λεπτά. Πόσους φοιτητές έχω? Πόσους μαθητές? 18. Τι τάξη είναι? Τρίτη γυμνασίου. Έχω 2. Τι εργαλεία έχω? Μπορώ να βγάλω μια φωτογραφία την αίθουσα και να μην του δώσω οδηγίες. Κάνε μου κάτι εδώ να γυμνάσω τόσα άτομα, να δει τι έχω. Προηγουμένως σας έβγαλα φωτογραφία από πίσω και του λέω: μέτρα λίγο τα άτομα για να μην κάθομαι να τα μετράω. Δεν το έκανε, γιατί προστασία δεδομένων κτλ. Επειδή έχει φάτσες. Αν έκανα μέτρα της καρέκλας θα τις μετρούσε. Του έδωσα λοιπόν αυτά τα στοιχεία και ξεκίνησε. Προθέρμανση, κάνει τους 5 ομάδες. Κάθε ομάδα θα έχει μία medicine ball και μία κορίνα. Κτλ. Πάει και αυτό. Τα επόμενα 5 λεπτά, γιατί δεν θέλω να σας κρατήσω παραπάνω, να κρατήσω και την όρεξη για αύριο, θα σας εξηγήσω περί τίνος πρόκειται. Εδώ δεν θα σας το δείξω αυτό, είναι μια φωτογραφία μου η οποία αρχίζει και μιλάει, deep fake. Του έδωσα το κείμενο, αυτό ξέρετε να το κάνετε, παίζετε φαντάζομαι. Λοιπόν, θέλω να πάω μόνο στις αρχές, practical applications, guiding principles. Ας κάνουμε και κάτι ακόμα. Πάτε όλοι λίγο στο Gemini. Το Gemini το χρησιμοποιεί κανένας? Με αυτά τα ελληνικά, ρε παιδί. Τι καλά είμαστε στην Αυστραλία. Αν δεν το έχετε, μπείτε τώρα εδώ. Είτε πάτε Gemini, google.com μου φαίνεται είναι, είτε θα σας δώσω το QR code. Ό,τι προτιμάτε.
και θέλω, αύριο μάλλον θα το κάνουμε, φέρτε τα κινητά σας, φέρτε τα λάπτοπ σας, να σας μάθω να απαντάτε σε email χωρίς να απαντάτε, να γράφετε email σε οποιονδήποτε σας ενόχλησε, σας στεναχώρησε, Για παράδειγμα, ξέρω εγώ, η εταιρεία έχασε τη βαλίτσα μου. Ποιος μου λέγει την ιστορία? Έχασε τη βαλίτσα μου. Κάθομαι εγώ τώρα να παιδεύω, μου γράψε ένα email και βάλει και τον νόμο και στείλ το. Στο γράφει έτσι και την άλλη μέρα θα απαντάνε. Θα απαντάνε την άλλη μέρα. Με τεχνητή νοημοσύνη, ναι. Το Gemini λοιπόν θέλω να το βάλετε bookmark, να το βάλετε στην επιφάνεια εργασίας του κινητού σας. Οτιδήποτε πρόβλημα έχετε, υπάρχει μια λύση. Το μάθημα αυτό, που μπορείτε να το ξεκινήσετε σήμερα ή αύριο, λέει το εξής. Do you have a problem? Μα λέει, I have the solution. Do you have a problem? Έχω τις λύσεις. Έχετε κάποιο πρόβλημα? Θέλω να σας μάθω ότι οτιδήποτε κάνετε, οτιδήποτε σκέφτεστε και λέτε, ωραία, τώρα τι θα το κάνω, μπορείτε να βρείτε κάποιον βοηθό. Μπορείτε να βρείτε μια λύση μέσω της τεχνητής νοημοσύνης. Αν λοιπόν μπήκατε στο Google Gemini, τότε εδώ μπορείτε να του πείτε ό,τι θέλετε και να σας βοηθήσει. Μπορείτε να βγάλετε μια φωτογραφία και θέλω τώρα όλοι να σηκωθείτε και να πάτε να βγάλετε τη φωτογραφία, την αφίσα, την πολύ ωραία που έκανε ο Σύλλογος. Βγάλετε μια φωτογραφία. Πώς? Εδώ έχει upload images. Έχετε μπει στη σελίδα. Βγάλετε ό,τι θέλετε από εδώ γύρω. Μια φωτογραφία από τις αφίσες. Βγάλετε μια φωτογραφία. Προτείνω αυτήν την εικόνα. Όχι, ανθρώπους δεν μπορεί να... Μην βγάζετε άτομα, διότι δεν θα τα επεξεργαστεί. Βγάλετε μια φωτογραφία. Την αφίσα εκείνη, την αφίσα αυτήν εδώ. Και, αν έχετε εδώ. Λοιπόν, το έκανα προηγουμένως. Έβγαλε λοιπόν την αφίσα. Έβγαλα μια φωτογραφία την αφίσα και του έδωσα σαν προτροπή. Δώσ' μου κάποιες ιδέες πώς θα μπορούσαμε να την κάνουμε καλύτερη. Ωραία είναι, να την κάνουμε καλύτερη. Και μου έδωσε μια σειρά από ιδέες. Και ως προς το κείμενο, και ως προς τη γραμματοσυρά και τα χρώματα, να υπάρχει αντίθεση, ισορροπία. Και φυσικά, αν πάω σε ένα άλλο πρόγραμμα, θα μου την κάνει αυτή την αφίσα. Είναι ανάγκη να παιδευτώ εγώ ράνια και να βάλω κόσμο να παιδεύεται με τις ώρες για να κάνει την αφίσα. Και άμα θέλω μετά, μπορώ να κάνω και ένα πρόγραμμα, το δελτίο τύπου. Γράψε μου ένα δελτίο τύπου για την ημερίδα που έγινε στο Ηράκλειο της Κρήτης με θέμα νέες τεχνολογίες στον αθλητισμό και τη φυσική αγωγή. Την παρακολούθησαν γύρω στα 100 άτομα. Τώρα, όπως είδατε, δεν έχω δάχτυλα. Ναι, τώρα κάθομαι να γράφω. Το ίδιο με τα email, το ίδιο με οτιδήποτε θέλετε. Εγώ δεν βάζω πια τα δάχτυλα μου να παιδεύω να γράφω. Στο κινητό σας γίνεται, στο κομπιούτερ γίνεται, θα σας δείξω αύριο πώς γίνεται. Άντε τώρα να γράψω δελτίο τύπου. Μεγάλη επιτυχία. Στην ημερομηνία. Κοιτάξτε τώρα τι δεν έκανε, γιατί... Αν του έδινα το site, την ιστοσελίδα, χθες το έκανα αυτό με την περιφέρεια Θεσσαλονίκης που έκανε μια εκδήλωση και έψαξε μόνο του και βρήκε πληροφορίες για την εκδήλωση. Βρήκε ότι είχε 185, καλλιτέχνες οι οποίοι επί 4 μέρες κάνουν αυτό. Βρήκε πληροφορίες που δεν του είχα δώσει και έκανα τέλειο δελτίο τύπου. Αυτό δεν είναι τέλειο. Ζητώ συγγνώμη. Είπα 5 λεπτά, τα έκανα 10. Λοιπόν, τελειώνω όμως. Οι βασικές αρχές είναι, και τις δούμε αύριο, αν συνεχίσετε να κάνετε αυτά που κάνατε, θα συνεχίσετε να παίρνετε αυτά που παίρνετε. Δεν έχετε χρόνο, δεν προλάβετε να γυμναστείτε, έχετε προβλήματα, έχει άγχος. Αν συνεχίσετε να κάνετε τα ίδια, θα συνεχίσετε να παίρνετε τα ίδια. Υπάρχει ευκαιρία και είστε πολύ τυχεροί που είσαστε σε αυτή την ημερίδα, διότι μπορεί να αλλάξετε τη ζωή σας ριζικά. Παλιά δεν το λέγαμε τόσο. Λέγαμε διαβάστε το βιβλίο μου και θα σωθείτε, αλλά δεν ήταν και τόσο αποτελεσματικό. Τώρα όμως αλλάζει. Θα πρέπει να μάθετε να δουλεύετε πιο έξυπνα. Δεν χρειάζεται να διορθώνετε γραπτά, δεν διορθώνετε εσείς, αλλά σε άλλους εκπαιδευτικούς που το κάνουμε,
Δεν χρειάζεται να βγάζετε προγράμματα στα γυμναστήρια για τους αθλητές σας. Έχει πρόβλημα με την τενοντίτιδα. Πού να πάω, τι να κάνω, θα το βρείτε εδώ μέσα. Θα το βρείτε. Και θέλει λίγο προσοχή, αλλά μπράβο. Αλλά η Αυστραλία έχουν ένα ρητό. Τους λες, εσύ αυτό εδώ δεν δουλεύει. Και επειδή συνήθως κρατάνε μπύρα, λένε, right, hold my beer. Κράτα λίγο την μπύρα μου, θα στο φτιάξω. Αν δεν κάνει αυτό που θέλετε να κάνετε σήμερα, hold my beer, περιμένετε αύριο, θα το κάνει. Δεύτερο, και το αναλύω παρακάτω, θέλει λίγο χρόνο. Θέλει λίγο χρόνο να ακονίσετε το τσεκούρι σας. Υπάρχει μια ιστορία, μπορεί να την ξέρετε. Ο ξυλοκόπος παιδεύεται να κόψει τα δέντρα στο δάσος και έρχεται ο φίλος του και του λέει, τι κάνεις εδώ, δεν βλέπεις, έχω τόση δουλειά. Ναι, μήπως ανακόνιζες το τσεκούρι σου, γιατί από ό,τι βλέπω δεν κόβει καλά. Δεν προλαβαίνω, δες πόση δουλειά έχω. Αυτό κάνετε κάθε μέρα. Σας προτείνω, μπράβο σας που είστε εδώ και δεν είστε για καφέδες και για ποτά, αλλά σας προτείνω να περάσετε ακόμη μια μέρα αύριο και να κάνετε, αν θέλετε, αυτό το μαθηματάκι, γιατί θα μειωθεί πολύ ο όγκος της δουλειάς σας και θα βελτιωθεί η ζωή σας με τρόπους που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Περάστε λίγο χρόνο να κονίσετε το τσεκούρι σας, να γίνετε EP, στα αγγλικά το λένε PPS, Professional Problem Solver, στα ελληνικά επαγγελματίας επιλυτής προβλημάτων. EP, έτσι, αύριο να γίνουμε όλοι EP. Να μάθετε να χρησιμοποιείτε την τεχνητή νοημοσύνη πιο νωρίς από τους άλλους. 11 χώρες στον κόσμο έχουν βάλει μέσα στα σχολεία τεχνητή νοημοσύνη. Ένα μάθημα στο ΤΕΦΑ Θεσσαλονίκης επιβάλλει τη χρήση τεχνητής νοημοσύνης. Μαθαίνω στους φοιτητές μου πώς να γράφουν τις εργασίες τους για τους άλλους καθηγητές που διορθώνουν εργασίες της τεχνητής νοημοσύνης. Πες, έκανες καμιά εργασία τεχνητής νοημοσύνης? Όχι, ναι. Μα σε μένα μπορούσες να κάνεις. Επιτρέπεται. Και στο... Υπάρχει κάποιος κανόνας που λέει απαγορεύεται? Βέβαια θα πρέπει να πεις ότι είναι τεχνητή νοημοσύνη, εντάξει. Τελειώνω. Όχι, δεν υπάρχει. Υπάρχουν πολλά εργαλεία, δεν κάνουν. Και έχουν πολλά false positives, λάθος θετικά λάθη. Δηλαδή, έκλεψες. Μα δεν έκλεψα. Ο πρώτος που θα κάνει αγωγή στο πανεπιστήμιο θα βγάλει λεφτά. Μην χρησιμοποιείτε τέτοια εργαλεία, δεν πιάνουν. Από έρευνες ξέρουμε ότι δεν κάνουν. Τελειώνω. Προδιαγραφές, βέβαια, έτσι, γιατί... Προδιαγραφές. Ναι. Εμείς στο πρωτοτυπιακό τουλάχιστον είχαμε. Μακάρι. Χρησιμοποίησαμε έτσι. Καλά, θα τα δούμε αυτά αύριο σε λεπτομέρεια και θα συζητήσουμε. Τώρα, δυστυχώς, φάγαμε την ώρα σας. Τελειώνω. Έχω τη λύση. Έχετε κάποιο πρόβλημα? Ελάτε αύριο, θα ξεκινήσουμε, θα κάνουμε μία λίστα με προβλήματα και θα φύγετε και θα τα έχετε λύσει. Μπορεί να μου πείτε, θέλω λεφτά. Θα σας δώσω ιδέες. Θα σας δώσουμε ιδέες. Θέλω παρτενέρ. Και σε αυτό θα βοηθήσουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Γεια σας. Καλησπέρα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ πρώτον την Ένωση Πτυχιούχων Φυσικής Αγωγής του Ηρακλείου που με κάλεσε εδώ. Είναι από τις πολλές φορές που έχω έρθει στο Ηράκλειο. Ευχαριστώ τον κύριο Τσιράκο, τον οποίο τον ξέρω πριν πολλά χρόνια όταν ήμασταν ακόμα φοιτητές. Είμαστε και κουμπάροι. Και ύστερα έπρεπε να ευχαριστήσω για δύο μεγάλα ευχαριστώ για εσάς. Πρώτον, γιατί χωρίς εσάς δεν θα ήμασταν εδώ. Και δεύτερο, γιατί αντέξατε μέχρι το τέλος. Όπως παρακολουθήσατε, εδώ οι συνάδελφοι σιγά σιγά μας απογειώσαν. Μας είπαν ηλεκτρονικές αξιολογήσεις, μετά μας είπαν τεχνητή υποθέτεια. Στο τέλος πήγανε στο διάστημα με την νοημοσύνη και τώρα καλούμε εγώ να προσγειώσω το αεροπλάνο. Δεν γίνεται αλλιώς, αφήγετε με τέτοια προβλήματα. Λοιπόν, σίγουρα έχετε ακούσει για το functional training ή αλλιώς λειτουργική προπόνηση. Φυσικά κάποιοι νομίζουν ότι αυτό το πράγμα είναι τώρα καινούριο, είναι τελικά χρόνια. Όμως είναι πανάρχαιο. Είναι πολλά χρόνια. Οι πρώτοι που το χρησιμοποίησαν ήταν οι θρησκείες που είχαν μοναχισμό. Είχαν μοναχούς και ήθελαν αυτοί να είναι αυτοσυντήρητοι.
Έτσι λοιπόν οι Ορθόδοξοι αποφάσισαν να κάνουν το σταυρό τους και να κάνουν τις μετάνοιες, οπότε να έχουν ένα δεξί ώμο να μπορούν να φάνε και μια οσφυϊκή μοίρα να ξαπλώσουν και να σηκωθούν. Το ίδιο και οι βουδιστές που κάνανε το χαιρετισμό στην ήλιο. Στην ουσία τι κάνανε? Προσπαθούσαν με πολύ απλές κινήσεις, όχι μόνο αρθρικές ασκήσεις, τετρακέφαλο και δικέφαλο, να κινητοποιήσουν όλο το σώμα, να το κάνουν κάποιες επαναλήψεις και αυτό να τους κρατήσει να είναι αυτοσυντήρητοι. Αυτό λοιπόν ήταν η λειτουργική προπόνηση που οι Αμερικάνοι την κάνουν functional training, την βάλουν σε ένα ωραίο περιτύλιγμα. Πάρτε το κύριε. Λοιπόν, τι θα κάνουμε εμείς σήμερα? Θα μιλήσουμε για το functional training, το οποίο όμως έχει κάνει μια αλλαγή και έχει πάει στη λειτουργική προπόνηση για τα σπορ. Ναι? Αυτό που βλέπετε στα γυμναστήρια, στην ουσία θα δούμε τι είναι, ποια είναι η διαφορά του και ποια είναι για τα σπορ. Εγώ ασχολούμαι πολλά χρόνια με αυτό. Συνήθως βοηθάω αθλητές στο να βελτιώσουν την απόδοση, την επίδοση. Συνεργάζομαι με αθλητές που είναι Ολυμπιονίκης, παγκόσμιοι πρωταθλητές. Έχουν κάνει μεγάλες μεταγραφές στην Αμερική, στη Super League, στο ποδόσφαιρο. Και γενικά ασχολούμαι με αυτό εδώ. Αύριο θα προσπαθήσω, αν και δεν έχουν πολλά εξαρτήματα, να έρθετε με τις φόρμες για να συμμετάσχετε κι εσείς. Θα είναι πολύ απλές, χωρίς πολλούς κινδύνους. Λοιπόν, τι είναι καταρχήν sport specific training? Ωραία. Είναι η δημιουργία κινήσεων, οι οποίες μοιάζουν με ένα σπορ και σκοπό εκτελούνται είτε με το βάρος σώματός μας, είτε με μικρά όργανα, είτε κυρίως με λάστιχα. Και δεν είναι μόνο η εκτέλεση, δηλαδή δεν μπαίνω στο YouTube και βλέπω μια κίνηση, ένα λάστιχο να κάνει αυτό, ξέρω εγώ, και λέω «Α, τη χρησιμοποίησα και γέννησα τον τενίστα». Αυτή εδώ η κίνηση πρέπει να έχει προπονητικές παραμέτρους. Δηλαδή, θα πρέπει όταν το τένις έχει κάνει 150 επαναλήψεις στα 2 λεπτά, θα πρέπει εσύ να βάλεις άλλο λάστιχο. Γιατί άμα το κρατήσεις αυτό δεν κάνεις τίποτα, δεν έχεις προσαρμογές. Θα πρέπει να ξέρεις πόσες επαναλήψεις θα κάνεις, πόσα σετ θα κάνεις, πόσο διάλειμμα θα κάνεις. Θα το βάλεις πριν τον αγώνα, μετά τον αγώνα, πώς. Άρα λοιπόν δεν είναι μόνο παίρνω μία κίνηση και την κάνω, πρέπει αυτή να έχει προπονητικές παραμέτρους. Στην ουσία δηλαδή κάνω κινήσεις οι οποίες έχουν σαν σκοπό να εκπαιδεύσουν ή να προπονήσουν αθλητές σε ορισμένες κινήσεις που κάνουμε στο σπορ. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί και στα ομαδικά αθλήματα και στα ατομικά. Κυρίως τι έρχεται να μας λύσει. Ένας δισκοβόλος μπορεί να κάνει οποιαδήποτε κίνηση με το δίσκο. Όμως ο δίσκος είναι 1 κιλό, 2 κιλά, 2,5 κιλά, 3 κιλά. Εμείς θα πρέπει μετά να βάλουμε και κάποια λάστιχα και να αυξήσουμε την ένταση, ή την ποσότητα ή την ταχύτητα. Λοιπόν, ποιες είναι οι απαιτήσεις ενός υψηλού αθλητισμού, ενός αθλητή. Ένας αθλητής θέλει να έχει υψηλή παραγωγή δύναμη. Θέλει να είναι δυνατός. Και ταυτόχρονα τι πρέπει να είναι? Και γρήγορος. Αλλιώς στον αγωνιστικό αθλητισμό έχουμε μόνο ισχύ. Ωραία, δηλαδή δύναμη, διαταχύτητα. Επί την απόσταση. Και επιδεξιότητα. Να έχουμε μυϊκό συντονισμό. Την ώρα που τα πόδια μου είναι στο πικ και τα χέρια μου είναι στο πικ να καρφώσω. Αν τα χέρια μου είναι εδώ και την ώρα που πέφτω, αν κάνω εγώ κολύμπι και την ώρα που κάνω στροφή, σμπρώχνω με τα πόδια μου και τα χέρια μου είναι εδώ και αφού σμπρώξω τα πόδια μετά εντός τα χέρια μου, πάει, τελείωσε. Άρα πρέπει να έχω μυϊκό συντονισμό, πρέπει να έχω σταθερότητα, να πατήσω για να σηκωθώ, γιατί αν το πόδι μου πάει εδώ, πάει. Και πρέπει να έχω επαρκή χρόνο προπόνησης. Ένας που πάει σε ένα γυμναστήριο απλό και μπαίνει σε 6 ώρα για να κάνει προπόνηση και φεύγει σε 7, πόση ώρα έκανε προπόνηση λειτουργική, πραγματική, ξέρετε? 10 με 12 λεπτά. Αυτή είναι. Για φανταστείτε να έχω εγώ ένα αθλητή του NBA με 130 κιλά μυϊκή μάζα και να τον κάνω 1 ώρα προπόνηση του βάρη και να περιμένω με 10 λεπτά αυτός να έχει καλύτερη απόδοση ή να κρατήσει τους μυς του. Πάει. Τέλειωσε. Συνήθως, αυτή τη στιγμή στον αγωνιστικό αθλητισμό χρησιμοποιούμε μια πολύ καλή προπονητική παράμετρο, η οποία λέγεται ειδική προσαρμογή σε επιβεβαίωνες απαιτήσεις. Ούτε η Βραζιλία, ούτε η Αργεντινή έχουν μεγάλες αθλητικές σχολές.
Βγάζουν καλούς ποδοσφαιριστές, καλούς βολεϊμπολίστες. Γιατί τα παιδάκια από μικρά προσαρμόζονται στις επιβλέπαινες απαιτήσεις του αθλήματος. Και τι λέει αυτή? Θα πρέπει να κατασκευάζω κινήσεις που να έχουν όμοια μηχανική εξειδίκευση και εξειδίκευση ταχύτητα. Θέλω να κάνω μπάσκετ, να πηδάω. Θα πρέπει να την κάνω αυτή στο γυμναστήριο μέσα, στο προπονητήριο, όπως ακριβώς είναι. Αν έχω έναν βολεϊμπολίστα και τον κάνω να πηδάει μόνο έτσι, αυτός δεν πρόκειται ποτέ να κάνει καρφί. Θα κάνει μπλοκ. Και επίσης θα πρέπει να έχει ειδική ταχύτητα. Είχε έρθει μια φορά ένας αθλητής και τον έστειλε ο προπονητής και είπε να πει στο γυμναστή να σε δυναμώσει τα πόδια, το τρακέφαλο, γιατί δεν είσαι καλός στη στροφή. Ναι. Και ο ένας γυμναστής τον έπιασε το κάτι τρακέφαλο. Εκτάσεις. Δεν γυμνάζει τρακέφαλο. Έτσι δεν είναι προπονητής του. Δεν έκανε τίποτα. Ήρθε ο άλλος και τον έκανε να κάνει μη καθίσματα. Και για να μην το πάω παραπάνω, ήρθε ο τελευταίος και τον έβαλε μια μπάρα με 50 κιλά και καθόταν μέχρι κάτω και σηκωνόταν. Ποιος έχει μηχανική εξειδίκευση καλή? Αφού στην κολύμβησα από εδώ και τι θα κάνω? Πρέπει να εκτοξευτώ, άρα τα πόδια μου θα πρέπει να είναι τα χέρια μου. Με τα βάρη. Αν θα φύγουν τα βάρη, θα φύγεις πιο γρήγορα. Άρα πρέπει να έχεις εξειδίκευση στην ταχύτητα και στη μηχανική. Λοιπόν, έτσι λοιπόν φτάσαμε στις εξασκήσεις, στην εξάσκηση με κινήσεις. Ψάχνουμε να βρούμε πράγματα τα οποία να έχουμε πολυαρθρικές κινήσεις για να γυμνάζουν. Οι Αμερικάνοι παρατήρησαν ότι οι Ολυμπιακές κινήσεις ασβαρών, αυτό το σνάζ εδώ, γυμνάζει το 70%, από το 50% μέχρι το 70% των μυκώνων. Άρα δεν πρέπει να κάνω εγώ έξτρα ώμους, έξτρα ραχιαίους, έξτρα όλα αυτά. Θα κάνω μία κίνηση. Κερδίζω χρόνο. Επίσης, τι έχουν δει? Ικανοποιούν τις νευρομικές απαιτήσεις. Για να σηκώσει 50 κιλά από εδώ, δεν μπορεί να τα κάνεις σιγά σιγά, πρέπει να τα κάνεις γρήγορα. Κάτι άλλο που αναφέρθηκε από τους προηγούμενους ομιλητές. Έχουμε πρόβλημα στο κέντρο βάρους. Πρέπει να το μεταφέρεις. Άρα, με 50 κιλά και 70 κιλά πρέπει να μεταφέρεις το κέντρο βάρους. Που είναι βασικό. Άρα κερδίζεις χρόνο, κερδίζεις ενέργεια και επίσης κερδίζεις γυμναστική. Έχεις μειωμένο χρόνο αριθμό ασκήσεων. Μέσα σε μισή ώρα μπορείς να γυμνάσεις από γαστροκνήμιο, ωραία, δικέφαλο, μοιραίο, τετρακέφαλο, ραχιαίο, γλουτιαίο, ώμο, καμπτήρες, τα πάντα. Για να μην επεκταθώ γιατί είναι και λίγο η ώρα περίεργη. Λοιπόν, τι είναι το sport specific λοιπόν? Είναι η προπόνηση η οποία έχει ασκήσεις που περιλαμβάνονται στο πρόγραμμα προπόνησης των αθλητών και περιλαμβάνουν τα παρακάτω χαρακτηριστικά που θα δούμε. Ένα πρόγραμμα για ένα χαρακτηριστική functional λειτουργική, δηλαδή αν μπω εγώ σε ένα γυμναστήριο και μου πει η γυμνάστρια, ο γυμναστής, κάνω functional, ωραία, θα πρέπει να μου πει για ποιον είναι. Γιατί αν το δω, έχει κάτι κυρίες και κάνουν έτσι, σίγουρα δεν είναι. Αν δω όμως μια κυρία να έχει μια μπάλα και να κάνει έτσι, ναι, μπορεί να θέλει να βάλει τα πιάτα και να μην φτάνει. Τι πρέπει λοιπόν να έχει το πρόγραμμα αυτό? Να διατηρεί, όπως είπαν και οι προηγούμενοι, το κέντρο βάρους μου οριακά, πέφτω δεν πέφτω. Το κέντρο βάρους μας, αυτό είναι το σημείο στήριξής μας, τα πέλματά μας, όσο πιο μεγάλο καλύτερο, όσο πιο μικρό δύσκολο. Το κέντρο βάρους βρίσκεται χοντρικά κοντά στον αφαλό μας και μέσα. Η απόλυξή του, η κάθετη, είναι κοντά στις φτέρνες, γι' αυτό και όταν μας μπρώχνουν από εδώ πέφτουμε εύκολα, ενώ αν μας ρώξουν από εδώ έχουμε λίγο περισσότερο χρόνο να ανταποκριθούμε. Άρα, ασκήσεις που έχουν να κάνουν σχέση με το θα πέσω, δεν θα πέσω εδώ, είναι λειτουργικές. Είναι για αθλητές, μπορεί να είναι και για fitness. Να συνδυάζουν ασκήσεις κλειστής και ανοιχτής αλυσίδας. Τετρακέφαλος. Ανεβαίνω στο μηχάνημα και κινάω. Η τελευταία άρθρωσή μου τι κάνει? Υπερνικάει τα κιλά και κινείται. Τετρακέφαλος. Κάνω squat. Τετρακέφαλος. Η τελευταία άρθρωση τι κάνει?
Δεν μπορεί να μετακινηθεί. Κλειστή αλυσίδα σε μία, ανοιχτή σε άλλες. Τι διαφορά έχουνε? Θα τις δούμε παρακάτω σε ποιους μυς δουλεύουν. Οι μυς μας έχουν πολλούς χαρακτηρισμούς. Ανάλογα από το αν κουράζονται εύκολα, αν ανταποκρίνονται γρήγορα στα ρεθίσματα, μπορούμε να τους χαρακτηρίσουμε σταθεροποιητές ή κίνησης. Τετρακέφαλος. Αν σηκώσει το πόδι σας έτσι, αυτός, ο ορθός μοιραίος, είναι η κίνηση. Αυτή είναι χαλαρή. Αν εγώ πατήσω το πόδι μου και λυγίσω, αυτός έχει χαλαρώσει και μου λέει. Άρα θα πρέπει σε ένα πρόγραμμα functional να δουλεύω και κινητική αλυσίδα και την ανοιχτή και τη κλειστή. Αυτό τι είναι? Κλειστής ή ανοιχτής? Κλειστής. Άμα κάνω πάγκο, ανοιχτής. Αυτό τι είναι? Ανοιχτής, κλειστής, ανοιχτής, κλειστής. Στον αγωνιστικό αθλητισμό τι έχουμε? Έχουμε μόνο κλειστής ή μόνο ανοιχτής? Άρα σε ένα πρόγραμμα θα πρέπει να βάλετε και κλειστής και ανοιχτής. Να βελτιώνω την νευρομυϊκή συναρμογή. Το ξέρετε όλοι, η διαδικτικότητα. Ναι. Μπορεί να έχει, εδώ λέει τι είναι νευρομυϊκή συναρμογή, δεν χρειάζεται να στα πω, νομίζω ότι τα ξέρετε ήδη. Κάνουμε ασκήσεις, κινήσεις μέσα που να έχουμε είτε οπτικά ρεθίσματα είτε ηχητικά. Ναι. Βάζουμε κινήσεις που να έχουν προσανατολισμού χώρου. Πριν από πολλά χρόνια είχα δει την καλύτερη πτώση στην πάλη σε ένα meeting. Ένας Ρώσος, ο οποίος πριν ήταν χορευτής, έπιασε τον άλλο, το σήκωσε, το γυρνούσε 5 λεπτά και τον άφησε. Απλά. Και ο άλλος λόγω έχασε τον προσανατολισμό και έπεσε. Τόσο απλά. Λοιπόν. Άρα λοιπόν πρέπει να βάλουμε μέσα σε ένα τέτοιο πρόγραμμα και τη συναρμογή. Θα είναι οπτική, θα είναι ακουστική, ανάλογα με ποιον έχουμε να κάνουμε. Αν έχω ένα ταϊκβοντίστα, τον απέναντι έχει οπτικά. Δεν θα το βάλω να κάνει ακουστικά. Ναι. Επίσης θα το βάλω να αλλάζει και χώρους. Τέτοια δουλεύουν πάρα πολλοί οι τερματοφύλακες. Ναι. Ανάποδα, ωραία, γυρνάει, έχει πολλά. Δεν έχω τον εξοπλισμό. Στο ταϊκβοντό είχα ένα παιδάκι το οποίο δεν κοιτούσε. Είχε μια κούκλα, εγώ πίσω είχα ένα απλό κομπιουτεράκι λέιζερ, πατούσα όπου έπεφτε, κλωτσούσε. Είναι οπτικό εδώ. Έχει πολλά τέτοια να κάνετε. Λοιπόν, μέσα από την συναρμογή μπορούμε να δουλέψουμε τι? Να δουλέψουμε δύναμη, ταχύτητα, αντοχή. Ναι, δηλαδή η συναρμογή, το πόσο εγώ θα συνακάνω για να πετάξω το δίσκο, για να πάει ο δίσκος μακριά, εγώ μπορεί να έχω καλή συναρμογή, αλλά και για να πάει ακόμη πιο μακριά θα πρέπει να βάλω και δύναμη. Άρα δεν είναι μόνο η συναρμογή, είναι και η δύναμη που θα μπει συναρμογή, ωραία, είναι και η ταχύτητα, γιατί εγώ μπορώ να κάνω 2 βολές και στην τρίτη δεν μπορώ να κάνω τίποτα. Άρα, εκτός από τη συναρμογή, εδώ έρχονται τα λάστιχα και έρχονται τα υπόλοιπα, έχουμε τη συναρμογή στο πεδίο, αλλά αυτή για να δουλέψει, να πάει πιο πάνω επίδοση, θα πρέπει να μπει η δύναμη, θα πρέπει να μπει η ταχύτητα, θα πρέπει να μπουν και άλλα στοιχεία. Και εκεί μπαίνει το sport specific. Για να καταλάβετε και λίγο για ποιο λόγο χρησιμοποιείται. Να εξασφαλίζουν ισορροπία μεταξύ αγωνιστών και ανταγωνιστών. Το ξέρω. Άρα τι κάναμε? Γυμνάσαμε 12-14 σε ένα μισή ώρα τερακέφαλο και πολύ το δικέφαλο. Λογικό είναι να έχει πρόβλημα. Ξέρετε ποιος είναι ο μηχανισμός γιατί σπάει ο δικέφαλος του sprinter ή στους kickboxer ή ο μηχανισμός. Εδώ. Εγώ έχω ένα αυτοκίνητο και τρεκίδια. Συνέχεια με αφήνει. Έχω και κάτι σκοινιά και κάθε φορά με αφήνει. Η κυρία Κατζαφίδη έχει ευτυχία πραγματικά. Φτωχοί είμαστε. Τι παίρνω τηλέφωνο, έρχεται, βάζω τα σκοινιά, δεν τραβάει. Μια φορά όμως πήγα σε κάτι αγώνες σπορ και δεν ήταν εκεί η Χριστίνα. Βρίσκω ένα τύπο, είχε 10.000 κυβικά. Πρέπει να τραβήξεις, κάνει πάντα σκοινιά. Προσέξτε. Το αυτοκίνητο, εδώ, και τα σκοινιά μου. Και αυτή είναι η κίνηση. 50 κιλά σκοτ,
Κάνω εγώ την κλωτσιά, τα κρατάνε τα σκηνάκια. Ξαφνικά κάνω 150 σποτ, αυξάνει τη δύναμη, αυξάνει τη ταχύτητα. Που τα σκηνιά που έπρεπε να γίνουν χοντρά, πάει. Το ίδιο γίνεται. Άρα στην ουσία πρέπει να έχουμε η ισορροπία μεταξύ αγωνιστών και ανταγωνιστών για να μην έχουμε προβλήματα. Η ισορροπία μεταξύ. Επίσης, εδώ τώρα αυτό ενδιαφέρει, αυτή η διαφάνεια ενδιαφέρει και το fitness. Ναι. Προβλήματα αγωνιστών και ανταγωνιστών μπορούμε να βρούμε και στο fitness που να οφείλεται είτε σε κληρονομικότητα. Ο Κεφτές ξέρετε να πω ήταν πιο κοντά. Στους Ολυμπιακούς πέταξε το παπούτσι και μετά ψάχνουν να το ξαναβρούν να το ξανατρέξει. Πολλοί άνθρωποι πονάει μέσα του και ψάχνουν να βρουν που είναι και τελικά είναι το πόδι του. Όπως επίσης και αν έχεις βράχη του δικέφαλο, έχεις τραυματιστεί, ξαφνικά μικραίνει, αναγκαστικά έχασες. Και πας έτσι. Καλύτερα. Για να ζήσεις. Επίσης μπορεί να είναι επάγγελμα ή άθλημα. Όλη η πυγμαχή είναι έτσι. Εδώ, αυτό είναι για τον γενικό πληθυσμό. Οι γυναίκες με μεγάλο σπίτι τους. Εδώ. Από τον τρόπο ζωής, κομπιούτερ κινητά. Εδώ, ανατομικές ιδιαιτερότητες. Περισσότερες γυναίκες που έχουν μεγάλη λεκάνη έχουν αυξημένη γωνία Q. Ωραία, αυτή. Και πολύ συχνά μπορούν να εμφανίσουν προβλήματα στο γόνατο. Άρα αυτό είναι κάτι που μπορείτε να το δείτε αν θα κάνετε λειτουργική μέσα στο fitness για να μπορέσετε να τα λύσετε. Μη σταθεροποίησης, ωραία, και μη κίνησης. Υπάρχουν οι μυς μας αναλογούν ανάλογα με το πόσες μυϊκές ίνες έχουν. Αν είναι λευκές ή ερυθρές. Αν έχουν υψηλό τόνο, χαρακτηρίζονται σταθεροποιητές και κίνησης. Σταθεροποιητές είναι ο γκάσιος. Κίνησης ποιος είναι? Όρθιος. Κίνησης είναι ο πλαγονοψίτης, θα σηκώθω. Σταθεροποιητής ποιος είναι? Το εγκέφαλος, κάτι 3 κεφαλές για να μπορέσουμε να κάνουμε. Άρα λοιπόν, δεν έχουν αυτή την ίδια κατάσταση. Οι σταθεροποιητές έχουν περισσότερη αντοχή, αντέχουν περισσότερο και είναι φτιαγμένοι για να μας κρατήσουν στην διάρκεια της γης. Η κίνηση κουράζονται γρήγορα. Που σημαίνει σε ένα πρόγραμμα, αν εγώ βάζω έναν αθλητή να πατάει και να κουνάει αυτό, αυτό δεν μπορεί να αντισταθμίσει αυτό. Αυτός θα κουραστεί γρήγορα. Αυτός θα αντέχει. Άρα πρέπει να κάνω αλλαγές σε ένα τέτοιο πρόγραμμα. Σας τα λέω πολύ γρήγορα για να μην σας κουράσω. Να χρησιμοποιούν όλο το εύρος κίνησης. Στον αθλητισμό χρησιμοποιούν όλο το εύρος κίνησης, γιατί η ισχύς, άμα εγώ το χέρι μου είναι εδώ και κρατάω εδώ το ακόμη, δεν θα πάει πουθενά. Να το μεγαλώσω. Άρα πρέπει να γυμνάσω όλες τις ασκήσεις με μεγάλο εύρος κίνησης. Να αυξάνουν την ταχύτητα αντίδρασης. Η ταχύτητα αντίδρασης είναι ο χρόνος που αμεσολαβεί από το οπτικό ερέθισμα μέχρι το να κάνω εγώ την κίνηση. Σε ατομικά σπορ δουλεύει, γιατί εγώ κάνω πυγμαχία, περιμένω να δω την μπουνιά, να την αποφύγω. Αν έχετε κανένα φίλο πυγμάχο kickboxer, δεν το κάνει καμιά πλάκα έτσι, γιατί έχει αυτοματοποιήσει, θα σας δώσει καμία. Και δεν αυτή και όλα. Το ίδιο θέλουν και τα σπορ. Όλα τα σπορ αυτά εδώ που έχουν σχέση κίνησης, όλα θέλουν ταχύτητα αντίδραση. Έχουμε πολλές τέτοιες, τα παιδιά οι προηγούμενοι είχαν πει. Ένα από τα πολύ ωραία εξαρτήματα που έχω δουλέψει εγώ είναι αυτό εδώ. Ένα μηχάνημα που εγώ το πλήρωσα πριν πολλά χρόνια, 3.000 και το πλέον ακόμα. Τώρα έχει 350 ευρώ, 250 ευρώ. Εδώ είναι κάτι γυαλιά. Εδώ, ελπίζω να παίξει, τα οποία έχουν τη δυνατότητα να δουλεύουν είτε ένα μάτι, είτε και τα δύο μαζί. Εσείς είστε πιο μικροί από μένα, αλλά όταν ήμουν στην δίσκο, είχε κάτι άσπρα φώτα που έδειχναν ότι πήγαινες έτσι. Ακριβώς το ίδιο πράγμα δουλεύει αυτό. Αναδοσβήνω τα γυαλιά, δουλεύουν, ανάλογα με τι ρύθμιση τρέχεις εσύ, και βλέπεις ξαφνικά την μπάλα του βόλεϊ εκεί, στο φιλέ, την ξαναβλέπεις όπως θέλει ο προπονητής σου. Λίγο πιο γρήγορα, λίγο πιο εδώ, λίγο πιο εδώ, λίγο πιο εδώ, ή αν θέλει να σε σκοτώσει, τη βλέπεις μια στο φιλέ και μετά την ανοίγει ξανά τα γυαλιά και τη βλέπεις μόνη σου. Και πριν πολλά κάνει μα έντα, την έφερες.
είναι αυτά τα γυαλιά, είναι σε αυτόν εδώ το τέτοιο, είναι βήμα.com κάθετος τάκτικα. Το χρησιμοποιούσα να το πήρα εγώ οι Ισραηλοί ελεύθεροι σκοπευτές από εκεί και το Krav Maga. Τώρα χρησιμοποιείται κυρίως, είναι πάρα πολύ φτηνό. Το έχει βγάλει και η Nike, έχει βγάλει κι άλλοι. Εδώ σας είπα πώς δουλεύει. Το έχω δουλέψει πολύ σε μια κοπέλα η οποία ενώ ήταν πολύ ψηλή για το βόλεϊ, στην Αμερική βγήκε μια χρονιά πρώτη στην υποδοχή, με 92 κοπέλα. Δουλεύαμε πάρα πολύ αυτό εδώ. Μπορεί να δουλέψει στο σόκερ, στο ποδόσφαιρο, μπορεί να δουλέψει γιατί στην ουσία τι κάνεις. Βλέπεις μια κίνηση και τη βλέπεις διακεκομένα. Με αποτέλεσμα μαθαίνει ο εγκέφαλος και το σώμα σου να αντιδράει λίγο. Μπορεί εδώ να δείξω και ένα άλλο. Εδώ μπορείτε να δείτε εδώ. Εδώ είναι από... Ένα πολύ ωραίο εξάρτημα για αυτούς οι οποίοι είναι προπονητές ή οι οποίοι κάνουν personal training, ωραία σε αθλητές. Ό,τι έχει σχέση με αντίδραση ματιού και χεριού, χρησιμοποιείται ευρύτατα. Βλέπετε εδώ το έχει ένα τερματοφύλακα, ο οποίος στην ουσία βλέπετε ότι δρά αργά, γιατί κυρίως ρυθμίζει ο προπονητής μέσω μιας εφαρμογής, αν θες να πάει πολύ γρήγορα, οπότε βλέπετε εγκεφωμένη, όσο πιο αργά, τόσο πιο δύσκολα. Ναι, γιατί βλέπω να έρχεστε κατά πάνω μου, άμα σας βλέπω γρήγορα, θα φύγω. Αν σας δω μια στην αρχή, μια στο τέλος, μάλλον θα συγκρουστούμε. Αυτό εδώ. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνουμε ακινήσεις οι οποίες εκτός, ξέρετε, στα γυμναστήρια, έχουμε μόνο κάθετες και οριζόντιες. Όμως έχουμε και μη κάθετες, οπότε μέσα σε ένα χώρο, σε μια προπόνηση ενός αθλητή ή ακόμα και ένα fitness, θα πρέπει να κάνουμε και μη κάθετες αντιστάσεις, ακόμα και το περπάτημα δεν είναι ακριβώς κάθετα, άρα θα πρέπει να φτιάχνετε ασκήσεις. Όλες αυτά που σας είπα πριν προϋποθέτουν μία άσκηση να χαρακτηριστεί σαν λειτουργική. Ναι. Και φυσικά να δίνουν τη δυνατότητα να κινηθούμε σε όλα τα επίπεδα. Ένα πολύ καλό εξάρτημα που μας βάζει να κινηθούμε σε όλα είναι οι μάντες αιώσεις. Ναι. Τους οποίους μπορεί να κινηθούμε μπρος, πίσω, δεξιά, αριστερά και από εδώ να κάνουμε κινήσεις σε πάνω. Σε αυτές είναι οι άξονες κίνησης. Ωραία. Ο μετωπιαίος, ο κάθετος και ο βελιαίος. Τι προβλήματα έχει η προπόνηση με σπορτ? Ωραία. Στην ουσία, τι κάνουμε? Κάνουμε προσαρμογές που να εξυπηρετούν τον αθλητή τη συμμετοχή του στις δραστηριότητες. Κάνουμε απομίμηση των κινήσεων. Μετά θα σας δείξω, δεν το πάω λίγο γρήγορα, να σας δείξω και βιντεάκια για να το καταλάβετε και καλύτερα. Δηλαδή, ασχολούμαστε με την προπόνηση κινήσεων με όχι μυϊκό νοπά. Έχει μερικούς περιορισμούς. Κυρίως δεν μπορούμε να καθορίσουμε το μέγιστο, γιατί έχουμε λάστιχα. Και δεν μπορούμε να έχουμε μεγάλο διαβάθμιση. Όταν βάζουμε βάρη, όσο κάνεις 100. Βάλε το 80%, είναι το 80. Βάλε το 82%, είναι το 82. Βάλε το 85%. Εδώ δεν μπορούμε να έχουμε μικρές διαβαθμίσεις, έχουμε ελάστικα και δεν ξέρουμε πώς θα μας βγάλει. Λοιπόν, αυτά όσον αφορά τη θεωρία. Αυτά που θα σας πω είναι τα που δουλεύω εγώ στους αθλητές. Κυρίως ένας αθλητής για να μεγιστοποιήσει πρέπει πρώτα να έχει αερόβια κατάσταση. Δηλαδή από αυτό που έρχεται να συνεργαστεί μαζί μου, του ζητάω πρώτα να έχει καλή αερόβια κατάσταση. Μετά στη συνέχεια, 1 ή 2 φορές την εβδομάδα κάνουμε προπονήσεις strength ή power. Ναι. Άλλο strength, άλλο power. Το ένα έχει να κάνει με ισχύ. Τέτοιες ασκήσεις είναι κυρίως οι Ολυμπιακές ασκήσεις. Το αρασέ, το υπολέζεται. Δύναμη έχει να κάνει ότι έχει σχέση με πόδια. Πολύ σωστό, προσέξτε. Βόλι, ξέρετε, δεν είναι? Πώς καθόμαστε? Έτσι, ένα πόδι μπροστά. Και ζητάω εγώ τον αθλητή μου για πολλά χρόνια να κάνει σκουότ με τα 2. Αφού κάνεις έτσι. Πώς θα το ζητήσω μετά να βγάλει από εδώ? Άρα, σκουότ με τα 2 για να πάρει δύναμη, αλλά και το ένα πόδι μπροστά. Το άλλο πόδι εδώ. Κάνω
καθίσματα και ζητάω από τον άλλο να πατήσει και να σηκωθεί. Μα αφού έχω κάνει με 2 πόδια. Δεν είναι πώς θα το ζητήσω. Τι θα πω τον εγκέφαλο. Φίλε, να το ένα, θα δώσουμε το ένα. Άρα έχω εδώ, μετά βάζω sport specific και μετά είναι ο αγώνας. Περίπου είναι αυτή η πυραμίδα που δουλεύει κάποιος. Και αυτό είναι ένα πρόγραμμα, κλασικό πρόγραμμα που δουλεύουν στους αθλητές μου. Ναι. Αν κάνουν 2 φορές την εβδομάδα προπόνηση, τη μια μέρα έχουν να κάνουν πολυαθλητική αρασέ, την άλλη μέρα κάνουν στρίψιμο ή τζερκ ή με split, με άνοιγμα. Η δεύτερη, αυτή είναι η πρώτη άσκηση πολυαθλητική, έχει να κάνει με ισχύ. Η δεύτερη άσκηση έχει να κάνει με δύναμη, κυρίως όλα τα αθλήματα δουλεύουν. Τη μια μέρα δουλεύει με τα 2 πόδια, την άλλη δουλεύει με το 1 πόδι. Εδώ. Αν το άθλημα του έχει να κάνει με ασκήσεις που έχουν σχέση με το θώρακα, είναι παλαιστήσιο τέτοιο, δουλεύω θώρακα. Αν έχει να κάνει με την πλάτη, δουλεύω πλάτη. Εδώ αστερίσκος. Ανάλογα με την ηλική ομάδα που χρειάζεται ένας αθλητής, εκείνοι γυμνάζουν. Τις άλλες τις αφήνουμε, τις γυμνάζουμε ελάχιστα. Έχουμε τα υποτίσματα. Ο κύριος λόγος ποιος είναι? Τα πόδια. Άμα κάτσω εγώ κάθε μέρα και τον κάνω πάνω και μου βάλει 2 κιλά εδώ, τι να τα κάνει στον αγώνα? Δεν μπορεί να χρησιμοποιήσει. Άρα να φύγουν τα 2 κιλά από εδώ και να μπει και να έχει τα πόδια. Άρα όταν έχω έναν αθλητή, κυρίως στο γυμνάζιο, έχω ένα παιδί που παίζει λερωμαϊκή. Τι να τα κάνει τα πόδια? Να γυμνάσει και τα πόδια. Αλλά εγώ δεν θέλω να βάλει και 10 κιλά εδώ, γιατί δεν είναι αρσιβαρίστας, να βάλει εδώ. Άρα γυμνάζω τις μικρές ομάδες οι οποίες κύρια χρησιμοποιούνται στο άθλημά του, τις υπόλοιπες αναλόγως εδώ. Και εδώ νομίζω, μπορεί να κάνω και λάθος, δεν μπορεί να μας καλύψει και η τεχνική νοημοσύνη, γιατί παίρνει ήδη δεδομένα. Δεν έχει το συναίσθημα πώς αισθάνομαι εγώ, ούτε πώς αισθάνομαι ο αθλητής μου, ούτε εκείνη τη στιγμή οι αλλαγές γίνουν. Μετά από αυτές τις 2 ασκήσεις θα μπουν 2-3 ασκήσεις από sport specific, εξαρτάται τι άθλημα κάνει. Θα πρέπει εσείς να έχετε φαντασία, να κάτσετε να του κατασκευάσετε τις ασκήσεις αυτές. Εδώ και στη συνέχεια δουλεύουμε άλλες 1-2 ασκήσεις οι οποίες έχουν να κάνουν σχέση τι, να μην τραυματιστεί και κάπως δεν τελειώνει μια προπονητική μονάδα. Λοιπόν, υπάρχει κάποιος που δεν ξέρει το αρασέ? Ναι. Το έχετε δει αυτό, να μην το δείξω. Ωραία. Ούτε και το επολέζετε το κλέν. Να πάμε εδώ. Εδώ θα δείτε μερικά βιντεάκια από ασκήσεις που έχουν βάλει με αθλητές που έχουν συνεργαστεί. Ναι, νομίζω ότι τις έχω στείλει και στο mail που με στείλει. Να ξεκινήσω από μία... από μια πιο δύσκολη. Αυτή δεν την κάνετε αύριο εσείς. Ναι. Είναι μία προσωμείωση ποιας? Του ύπτιο. Ναι, λάστιχο πάνω, λάστιχο κάτω, λάστιχο εδώ, εδώ. Τι έχω κάνει? Τι κάνεις? 50 μέτρα. Πόσες χεριές κάνεις με φίλο? Εδώ 30 χεριές. Σε πόσο λεπτό? Σε ένα 30. Ψάχνω να βρω τι λάστιχα θέλω εδώ για να μου κάνει τις 50 χεριές σε ένα 30. Και αφού κάνω προπόνηση, μόλις αυτός αρχίζει και μου κάνει το 1.30, πιο λίγες χεριές, ωραία, εδώ σημαίνει ότι αυτός δυνάμωσε. Και εδώ εγώ δεν πρέπει να κρατήσω αυτά τα λάστιχα, πρέπει να βάλω άλλα λάστιχα. Γιατί άμα το κρατήσω έτσι, δεν πρόκειται ποτέ να κάνει αυτό. Λοιπόν, αυτό είναι μία. Ας είναι λίγο πολύπλοκη. Φυσικά όλα αυτά πληρώνω. Δεν είναι τζαμπά. Μία άλλη άσκηση είναι αυτή. Το παιδί πριν από 5 μέρες παγκόσμιος πρωταθλητής, 2 Κινέζους, 2 Κορεάτες και 1 Κινέζους τους πήρε κατευθείαν, Χρυσός Ολυμπιονίκης στο Ρίο, 63 κιλά. Προσωμείωση πια. Κάτι λέγανε για γαστροκνήμιο, υποκνημίδιο, σταθεροποιητές, εδώ, άντοχοι, εδώ, τι θέλει με τα λάστιχα, να φύγει γρήγορα και όταν θα φύγουν τα λάστιχα, τότε θα έχει την αυτή. Φυσικά μπορεί να κάνουμε και το αντίθετο, να είναι εδώ και να πέσει. Γιατί άμα φάει κλωτσιά, να πάει πίσω να αντιδράσει για να μπορεί να βγει. Ναι.
πραγματικά. Λάστιχα στους ώμους, λάστιχα στα χέρια. Ό,τι έχει σχέση με μπλοκ. Και εδώ το ίδιο. Μπορεί να κάνω, αν έχω αντοχή, να μετρήσω σε 30 δευτερόλεπτα πόσα άλματα θα κάνει. Αν βάλω εδώ το ύψος το φτάνει. Μόλις αρχίσει και μου το φτάνει, εγώ τον βάζω λάστιχα πού? Ή στα χέρια ή στους ώμους. Με μπάλα. Να έχει και μπάλα. Γίνεται. Ποιο? Και αυτό θα το κάνει. Η κοπέλα παίζει στην Αμερική στο βόλεϊ. Αυτό λέγεται χταπόδι, έχει χέρια πόδι. Και αυτό το έχω φέρει μαζί μου, 2 εξαρτήματα. Ένα είναι πολύ σκληρό, το άλλο πιο μαλακό. Όποιος θέλει άνθρωπο μπορεί να το δοκιμάσει. Μπορεί να δουλέψει και με ένα χέρι και με 2, ό,τι θέλεις. Και στα μαχητικά σκόρνε, εδώ, κουνιές, αρκετά πράγματα από αυτά δουλεύουν πολλά. Κυρίως τα φτιάχνω. Έχω φέρει μια σακούλα, μια τσάντα με 63 κιλά. Παραδέχω να θα κρατώσει. Ναι, πλειομετρική, ναι, για να έχω κίνηση. Και αυτή μπορεί να την κάνετε. Και αν θέλετε να βάλετε και δυσκολία την ώρα που πέφτω, γυρίζω κιόλα, για να έχω και αίσθηση. Πρέπει να έχει μικρά μπόξο, και στο τέλος δοκιμάσει για να μην τραυματιστείτε κιόλα. Μπορείς να το κάνεις με διπλό, ναι, πέφτεις και αλλάζεις στο τένις, παπ, ανεβαίνεις, εδώ ή ό,τι έχεις αλλαγές. Στην ουσία κοιτάς τι άθλημα είναι και ψάχνεις να βρεις τι θα κάνεις. Πεταλούδα. Απλά πράγματα, δυο ποσού, ανεβοκατεβαίνεις. Ποδόσφαιρο. Μονοποδική με αντίσταση. Για άλλο. Δείτε και ένα βίντεο και κάπου εδώ τελειώσουμε για να μην τα πάρτε κιόλα και όλα. Όχι τίποτα άλλο, κάποια στιγμή σας πω πουθενά και μετά... Αυτό είναι ένα βιντεάκι ολόκληρο που το είχα κάνει στη σχολή προπονητών του μπάσκετ. Ναι, κοιτάξτε λίγο. Ορίστε. Έχει ό,τι θέλεις να έχω. Θα δείτε και συνέχεια και άλλα πράγματα. Ωραία, πολύ απλό αυτό. Εντάξει. Φαντασία να έχετε σκηνοθέτες, όχι παραγωγή. Αυτή είναι άμεσα λειτουργική και αυτή αύριο μπορούμε να την κάνουμε. Θα έχει 2 κιλά εδώ, κατευθείαν μετά παίρνει την μπάλα και κάνει την ίδια κίνηση για να καρφώσει ή να κάνει lay-up. Να το προχωρήσω λίγο. Με αντίσταση, αντίσταση εδώ, αντίσταση εδώ. Τράκι αυτή. Εδώ το ίδιο για να αποφύγω. Η πιο εξελιγμένη έχει και ελάστικο στην μπάλα.
και μπορείτε να την εξελίξετε όσο θέλετε εσείς. Με pivot, βλέπετε, ένα μάτι. Βάλτε το χέρι σας έτσι. Κάντε το χέρι. Και δείτε με ανοιχτά μάτια. Δείτε, βάλτε μέσα. Κλείστε το ένα ματάκι σας, χωρίς να μετακινήσει το χέρι σας και κλείστε και το άλλο. Εγώ δεν κουνιέμαι, εσείς κάνετε, χάσατε. Το ένα μάτι μας έχει καλύτερη γωνία, το άλλο όχι. Εγώ έχω ένα παιδί που παίζει playmaker και λέει τη Χριστίνα που είναι αντίπαλος, Χριστίνα, παίξουμε ένα παιχνίδι. Για κάνε έτσι λίγο. Με ποιο μάτι με βλέπεις, με αυτό. Εκείνο δεν με βλέπεις. Τι είναι, τελείωσε. Στον αγώνα, ό,τι φεύγω από εδώ, για goodbye, Χριστίνα. Αυτό το χρησιμοποιούμε πολύ. Άμα ξέρεις ένα βολεμπολίστα, από πού έχει καθυστέρηση, πας από εκεί. Ένα τερματοφύλακα. Ωραία. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί. Εμείς τι κάνουμε εδώ, κλείνουμε το ένα μάτι με την καλή και αναγκάζουμε τον εγκέφαλο να προσαρμοστεί στο άλλο. Ενδυνάμωση εδώ. Λαγανοψοίτη. Είναι καλός μυς γιατί το χρειαζόμαστε πάρα πολύ. Γιατί είναι κίνησης. Και πριν κλείσω για να μην τελειώσουμε όλα αυτά. Λοιπόν, αυτή η άσκηση είναι πάρα πολύ καλή γιατί εκπαιδεύει τον εγκέφαλο, ωραία, στο να κρατήσει σταθερό το γόνατό μας. Ναι. Λοιπόν, βλέπετε, έχω ένα λάστιχο και αυτή να την κάνετε. Μπορεί να την κάνεις με σταθερό πόδι και να δουλεύεις. Σε μεγάλο επίπεδο είσαι στον αέρα και δουλεύεις το πόδι σου εδώ για τη μέσα. Μπορεί να γίνει το ίδιο από την έξω. Μπορεί να γίνει και το ίδιο που πίσω. Ναι. Μπάσκετ, βόλεϊ που έχει ποτέ στα μαθήματα. Σε πήρε πάλι το ποδαράκι σου. Έχω ένα βολεϊμπολίστα, δύο. Ο ένας έκανε αυτές τις ασκήσεις, ο άλλος την πέλιασε. Ο ένας έπεσε πάνω στο πόδι του αρνού, του κάνα μπλοκ και πάει το διάστημα. Πάει το γόνατο. Ωραία, αφουκατάσταση. Ο άλλος την γλίτωσε γιατί έπεσε, πήγε να φύγει το γόνατο έτσι, ξαναεπανήλθε με ένα μικρό για κλείδας. Αυτή είναι πάρα πολύ καλή να τη συστήνετε σε αθλητές σας και πριν το μάτς και πριν την προπόνηση και μετά. Έχει 3 φάσεις, δεν ξέρω αν τις έχω και εδώ. Αύριο όμως θα είναι από αυτές τις ασκήσεις που θα κάνουμε. Ωραία. Αυτή είναι μια άσκηση που λέγεται τσιμάτα για το τάικοντο. Λάστιχο εδώ, λάστιχο εκεί, λάστιχο επάνω. Ωραία. Ένα εδώ, ένα εκεί. Κάνετε. Δεν έχω πράγμα. Λοιπόν, το τελειώσαμε. Το ποδόσφαιρο, βέβαια. Νομίζω ότι κόλλησε. Ευχαριστώ πάρα πολύ.